πρόσκλησή μας να είμαστε σήμερα εδώ. Για να σας ενημερώσουμε όλους εσάς, τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου των Δημοσίων Φορέων και Δεμόνων των Σχολείων της Αλεξάνδρειας, για τις εξελίξεις, τα δεδομένα, τις συνθήκες, εν ώψη της ένταξης του προγράμματος εκπαίδευσης των παιδιών των προσφύγων από το κέντρο Φιλοξενίας της Αλεξάνδρειας. Και θα σας ενημερώσουμε για δύο ζητήματα. Πρώτον, θέματα οργανωτικά, δηλαδή τι ισχύει το νομικό πλαίσιο, η φοιτηση των παιδιών, πού βρισκόμαστε εμείς σαν Δημαρχία στην Αλεξάνδρεια αυτή τη στιγμή και πώς θα είναι το πλαίσιο εκπαίδευσης στο μέλλον. Το δεύτερο θέμα θα αφορά τις ενημέρωσες, θα αφορά ζητήματα υγιεινής, εμβολιασμών, υγιεινής διαβίωσης, επαφής των παιδιών. Ζήτημα το οποίο φαίνεται ότι έχει αναχθεί στο πιο σημαντικό. Αν εισπράττουμε σωστά ύστερα αυτά που θα πούμε και εμείς, όπως τέθηκαν και στις Βαρβάρες κάποια ερωτήματα, στη συνάντηση του πρώτου κεφαλαίου του Δημοτικού Σχολείου και μια ανακοίνωση ειδική σας κοινή που βγάλετε για σύγκριση του Σχολείου της Αλεξάνδρειας, μιας και αναφέρεται εμείς αρκετά ότι το θέμα είναι ακριβώς η υγιεινή των παιδιών αυτών και οι εμβολιασμοί. Για αυτόν τον λόγο, για το δεύτερο κομμάτι της ενημέρωσης, κρίναμε σκόπιμο που καλέσαμε και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι σήμερα μαζί μας η προϊσταμένη της Διεύθυνσης Υγείας της Αντιπεριφέρειας, η κυρία Καραμπελίου Σοφία, που ως προϊσταμένη της δημόσιας αυτής υπηρεσίας είχε όλη την ευθύνη, την υποπτία, τον έλεγχο της διαδικασίας εμβολιασμού, από την παραγγελία του εμβολίου, την παραλαβή, τον εμβολιασμό, την καταγραφή κλπ. Και θα μας ενημερώσει σχετικά. Είναι η κυρία Τολιοπούλου, παιδίατρος επιμελητής της Κλινικής Παιδιατρικής του Νοσοκομείου της Βέρειας, που καλέσαμε και αυτή να έρθει, για να μπορέσει κάποιο άτομο καθήλυνα αρμόδιο, ειδικός επιστήμονας, να μας ενημερώσει για όποια θέματα νομίζετε εσείς πρέπει να συζητηθούν. Ό,τι απορίες έχετε. Είναι επίσης μαζί μας ο κ. Σαββίδης. Ο κ. Σαββίδης είναι ο συντονιστής εκπαίδευσης προσφύγων. Είναι ένας καινούριος θεσμός, τώρα δημιουργήθηκε, τώρα έχουν οριστεί από το Υπουργείο Παιδείας. Είναι εκπαιδευτικός, είναι συνάδελφος. Σε κάθε κέντρο φιλοξενίας υπάρχει ένα άτομο, συντονιστής, ο οποίος είναι ο διαμεσολαβητής μεταξύ των οικογενειών και του σχολείου. Έχει την ευθύνη της οργάνωσης της εκπαίδευσης των παιδιών, της μεταφοράς τους από το κάμπ στο σχολείο ή στα σχολεία που τα παιδιά αυτά θα φοιτούν. Προτείνει στο Υπουργείο Παιδείας την βελτίωση των όρων διαμονής, σπουδών κλπ. Και όποια άλλα θέματα έχουν σχέση με την εκπαίδευση των παιδιών. Από εδώ και στο εξής, ο κ. Σαββίδης θα είναι το κεντρικό πρόσωπο με το οποίο θα είναι σε επαφή εσείς οι γονείς, ο Δήμος κλπ. Εμείς θα αποτραπευτούμε σιγά σιγά στα άλλα καθημερινά δικά μας τα καθαρά υπηρεσιακά. Αρχικά θα ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση. Όλοι μας δεν ήρθαμε εδώ να πείσουμε κανέναν. Σκοπός μας δεν είναι να πείσουμε κανέναν από εσάς. Ήρθαμε να σας κάνουμε μία ενημέρωση. Εάν στο τέλος της ενημέρωσης, με αυτά που θα σας πούμε εμείς, αυτά που θα ρωτήσετε και θα απαντηθούν, εάν τα όποια ερωτήματα έχετε στο μυαλό σας, αμφιβολίες, σκέψεις, επιφυλάξεις κλπ., απαντηθούν, τότε εκ των πραγμάτων και η ενημέρωση έχει και ένα πιστικό περιεχόμενο. Αν κάποιος που είναι εδώ μεταξύ μας, και δεν είναι μεταξύ μας, δεν είναι σήμερα μαζί, έχει την άποψή του, δεν θέλει να ακούσει κανέναν κλπ. Τότε καταλαβαίνετε ότι δεν υπάρχει περιθώριο ούτε να συζητήσουμε και δεν έχει νόημα η σημερινή μας συνάντηση. Θέλω να πιστεύω όμως, είμαστε όλοι μας όριμοι, πέρασε κάποιος καιρός, έχουν δημιουργηθεί διάφορα θέματα με αυτές τις συναντήσεις, γίναμε όλοι σοφότεροι, είχαμε και κάποιες εξελίξεις που δεν ήταν πολύ ευχάριστες. Λοιπόν, όλοι θα συμβάλλουμε στο να γίνει μια συζήτηση τέτοια που θα διαφωτίσει το θέμα πλήρως, με διαφάνεια και από άτομα τα οποία είναι, λέω πάλι, καθήλυνα αρμόδια. Πώς? Είπατε να αναφερθήκατε σε εξελίξεις που δεν ήταν πολύ ευχάριστες. Ναι. Τι εννοείται αυτό δηλαδή? Εννοώ τα επεισόδια που ήταν στο Δημοτικό Σχολείο της Αλεξάνδρειας και το πρώτο. Και την εισαγγελική έρευνα που γίνεται τώρα. Αυτή είναι μια οικονομία ιστορία, μην το αφήσουμε τώρα. Δεν νομίζω να είναι ευχάριστο γιατί αυτό είναι μια οικονομία ιστορία. Από την εισαγγελία. Όχι, λέω, εγώ πώς δεν θα φτάσει ωραία το βράδυ και στο πρώτο σχολείο. Και φυσικά από εκείνο γίνεται και μια έρευνα την εισαγγελία. Ούτε αυτό είναι ευχάριστο. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Μαρούκου. Παρακαλώ. Καταρχήν να συζητηθώ Ευαγγελόπουλος από το 4ο Δημοτικό, του Συλλόγου του 4ου Δημοτικού. Θεωρείτε καλό να
να πούμε κι εμείς κάποια πράγματα πριν ξεκινήσει η ενημέρωση ή να τελειώσει η ενημέρωση και να. Θα ήθελα να σας ενημερώσουμε, να σας πούμε κάποια πράγματα που είναι απαραίτητα, γιατί ενδεχομένως να προλάβουμε δικές τοποθετήσεις και απορίες. Αν δεν βάλουμε το πλαίσιο, τι ισχύει, αν δεν μας κάνει ειδική κλπ. Και στο τέλος είμαστε στη διάθεσή σας να απαντήσουμε σε ό,τι απορία έχετε. Σε ό,τι απορία. Απορία ακόμα δεν είναι απορία, είναι των πραγμάτων εκεί της. Αυτά που πάμε γίνει μέχρι τώρα. Γι' αυτό σας λέω, θεωρείτε καλύτερα να το συζητήσουμε τώρα ή να το συζητήσουμε στο τέλος. Αν θέλετε να βάλουμε λίγο έτσι την κουβέντα μας σε ένα πλαίσιο, τι ισχύει κλπ. Και είμαστε στη διάθεσή σας. Πού βρισκόμαστε λοιπόν σήμερα οργανωτικά στο θέμα αυτό, μιας και στο προσεχές διάστημα αναμένεται η έκδοση από το Υπουργείο Παιδείας της απόφασης για την ένταξη της φοιτησης των παιδιών και της νηπιαγωγείας στα σχολεία. Δεδομένου ότι σταδιακά γίνεται η ένταξη, έχει γίνει η ένταξη μέχρι τώρα στην Αττική, στη Βιωτία, στην Εύβοια, στην Ήλπειρο, στην περιοχή μας στη Θεσσαλονίκη, στο Λαγκαδά, στον Προφήτη και προχθές στις Σέρρες, έως τέλος του Νοεμβρίου, έως το Δεκέμβριο, να έρθουν και οι αποφάσεις για την Μαθία. Τι ισχύει λοιπόν? Τα παιδιά των προσφύγων που είναι σε όλα τα κέντρα, σε όλη τη χώρα, υποχρεωτικά θα πάνε στο σχολείο. Είναι υποχρεωμένη η πολιτεία. Δεν το κάνει κανένας από την πολιτεία επειδή είναι ευαίσθητος, είναι φιλότιμος κλπ. Παρότι να υπάρχουν όλα αυτά, βοηθούν, αλλά η πολιτεία είναι υποχρεωμένη με βάση ένα νόμο, το 3386 του 2005, να προσφέρει εκπαίδευση σε όλα αυτά τα παιδιά. Το λέει μέσα ρητά ο νόμος, παιδιά που είναι υπήκοοι ξένων χωρών, που έχουν φύγει από περιοχές που επικρατεί έκρηθμη κατάσταση και τηρούν την προστασία της ύπατης αρμοστίας του ΟΗΕ. Στα παιδιά αυτά, λέει ακριβώς μέσα ο νόμος, παρέχεται υποχρεωτικά εκπαίδευση με δυνατότητα ελεύθερης πρόσβασης σε όλες τις δράσεις της εκπαιδευτικής κοινότητας. Μπορεί να πει κάποιος, για να προλαβαίνω και ερωτήματα, νόμος είναι το να αλλάζουμε. Δεν αλλάζει, γιατί αυτός ο νόμος είναι αποτέλεσμα των διεθνών συμβάσεων που υπέγραψε η χώρα μας, όπως η διακήρυξη του ΟΗΕ για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Όταν υπογράφει η χώρα διεθνείς συμβάσεις, δεσμεύεται νομικά. Αν τις παραβεί, πάει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, όπως έγινε το 2010 με τη Βέρεια, για τους Ρωμά του εργοχωρίου. Και σταμάτησε η ιστορία, δεν τιμωρηθήκαμε γιατί υπάρχει ανάμεσα σε ένα μήνα τα μέτρα. Άρα λοιπόν αυτός ο νόμος ισχύει. Τα παιδιά λοιπόν πάνε στο σχολείο γιατί είναι νομική συμβατική υποχρέωση της χώρας. Σε εφαρμογή αυτού του νόμου, του 3386, έχουν βγει πολιτικές αποφάσεις. Δηλαδή πώς θα υλοποιηθεί. Τα παιδιά θα πάνε σε τμήματα απογευματινά, από 4 έως 7 ετών, 6 ετών θα είναι μέσα στα κάμπ, σε νηπιαγωγεία θα ρευτούν εκεί μέσα. Τα Αλεξάνδρεια, 2 αίθουσες νηπιαγωγείου, η έτη μας τις έχει κάνει μία λυκειό. Παιδιά από 7 έως 12 ετών θα φοιτήσουν σε τάξεις υποδοχής, ειδικές τάξεις υποδοχής, ειδικά διαμορφωμένες, με ειδικό πρόγραμμα σε απογευματινό κύκλο, από τις 2 έως τις 6 το απόγευμα. Αυτό προβλέπουν οι πολιτικές αποφάσεις. Προβλέπουν μέσα και τα μαθήματα που θα διδαχτούν, ποιοι δάσκαλοι θα διδάξουν κλπ. Όταν στο πλαίσιο αυτών των αποφάσεων πάλι θα βγει η πολιτική απόφαση, η οποία θα ορίζει πόσες τάξεις θα δημιουργηθούν. Θα γίνει προφανώς συζήτηση από τον συντονιστή του κ. Σαββίδη, με βάση τον αριθμό των παιδιών, με τα παιδιά που αναφέρει η πολιτική απόφαση, πώς θα είναι σε κάθε τάξη, με βάση τον αριθμό που έχουμε τώρα επικαιροποιημένο από τον κ. Σαββίδη. Και με αυτό που είναι η πολιτική απόφαση, πιθανολογούμε ότι στην Αλεξάνδρεια θα δημιουργηθούν 4, ίσως και 5 τάξεις υποδοχής. Κρίσιμο ερώτημα. Πού θα πάνε αυτές οι τάξεις? Το Υπουργείο θα αποφασίσει που θα πάνε. Εμείς, σαν διεύθυνση, ζητήθηκε από εμάς να στείλουμε τα δεδομένα της κάθε περιοχής. Στα κάμπ κοντά, ποιο ή ποια σχολεία υπάρχουν, πόσο περίπου απέχουν, τις υποδομές του κάθε σχολείου, αν υπάρχουν ολοήμερα τμήματα, το κάθε ολοήμερο πότε σχολάει στις 3 στις 4, εάν μετά το ολοήμερο υπάρχουν στα σχολεία αυτά και άλλες δράσεις, στο 7ο σχολείο ή αθλητική συλλογή κλπ. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία έχουν διευθυνθεί από εμάς στο Υπουργείο Παιδείας. Και αναμένεται η απόφαση. Κριτήριο θα πείτε το Υπουργείο έχει? Προφανώς έχει. Το ξέρουμε? Επίσημα όχι. Το υποψιαζόμαστε? Μπορούμε, ναι. Το υποψιαστούμε. Πώς? Με βάση την πρακτική που έχουμε μέχρι τώρα, με τις αποφάσεις που έχουν εγκριθεί για τα διάφορα κέντρα. Αν λοιπόν αυτό που εφαρμόστηκε μέχρι τώρα
στα κέντρα, στις τάξεις που λειτουργούν, λέω. Εφαρμοστεί και εδώ και πιθανολογώ ότι έτσι θα είναι. Λοιπόν, τότε μπορούμε να έχουμε ένα κριτήριο. Τι λέει λοιπόν μέχρι τώρα πρακτική του Υπουργείου Παιδείας, όπου υπάρχει κέντρο φιλοξενίας και δίπλα υπάρχει σχολείο, υπάρχει χωριό με ένα σχολείο, τότε στο σχολείο αυτό δημιουργούνται, στεγάζονται, λειτουργούν όσες τάξεις υποδοχής απαιτηθούν. Παράδειγμα, στα Λαγκαδίκια που υπάρχει ένα δημοτικό σχολείο, στο σχολείο αυτό λειτουργούν 4 τάξεις υποδοχής το απόγευμα. Με το σκεπτικό αυτό, μάλλον για τη Βέρεια, που είναι δίπλα οι Βαρβάρες, η τάξη που θα δημιουργηθούν θα πάει σε Βαρβάρες, στο δημοτικό σχολείο. Οι αίθουσες επαρκούν. Όσα κέντρα φιλοξενίας είναι κοντά σε μικρές ή μεγάλες πόλεις, όπου υπάρχουν πάνω από ένα δημοτικά σχολεία, τότε η πρακτική του Υπουργείου λέει ότι δημιουργούν τάξεις υποδοχής σε πιο πολλά από ένα σχολεία. Παράδειγμα, στην Φιλιππιάδα κάναν 3 δημοτικά σχολεία. Σε 3 δημοτικά σχολεία κάναν τάξεις υποδοχής. Στις Σέρρες σε 3. Στο Λάβριο σε 2. Συμπέρασμα, μάλλον και στην Αλεξάνδρεια, οι τάξεις υποδοχής που θα δημιουργηθούν, 4, 5, θα δούμε πόσες, κατά πάσα πιθανότητα θα διασπαρούν, θα δημιουργηθούν σε περισσότερα από ενός δημοτικά σχολεία. Η υπόθεση είναι, ανιχνεύουμε τα κριτήρια του Υπουργείου με μια λογική προσέγγιση που κάνουμε με βάση τα δεδομένα τα σημερινά. Αν εντάξει, αν υπάρχει μια διαφορετική απόφαση, δεν το ξέρουμε. Λέμε τώρα, εξετάζουμε όλα τα ενδεχόμενα. Ο αριθμός που προβλέπεται από την υπουργική απόφαση είναι από 10 έως 20, κατά μέσο όρο 15. Θα σας τα πει ο κ. Σαββίδης. Άρα, μία εικόνα προς τα πάντα πράγματα μπορούμε να την ανιχνεύσουμε, να την υποψιαστούμε. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση που υπάρχει μέχρι τώρα. Πού βρισκόμαστε εμείς στην Δημαρχία? Είμαστε λίγο καιρό πριν την έκδοση της απόφασης και τον ορισμό πρώτον των πόσων τάξεων θα δημιουργηθούν και δεύτερον ποια δημοτικά σχολεία θα υποδεχθούν στον επαγγελματικό κύκλο αυτές τις τάξεις υποδοχής. Τέλος Νοεμβρίου, αρχές Δεκέμβρη, τότε θα βγει, μπορεί και συντομότερα, η υπουργική απόφαση. Θα γίνει προκήρυξη από εμάς σε δασκάλους που θα ήθελαν, που τους περισσεύουν ώρες και θα ήθελαν να παραδιδάξουν. Εάν δεν θέλει κανείς τους δασκάλους που υπάρχουν σήμερα σε εμάς και που έχουν άλλες απασχολήσεις διδακτικές, τότε το Υπουργείο θα προσλάβει αναπληρωτές για όλες τις ειδικότητες. Παρένθεση, σε ποια γλώσσα? Τα παιδιά αυτά θα διδαχθούν ελληνικά, ως δεύτερη ξένη γλώσσα. Δεν καταλαβαίνω τη γλώσσα, γιατί τα συγκεκριμένα άτομα που την γνωρίζουν ελάχιστα ελληνικά και οι περισσότεροι μιλάνε μια από τους διαλέκτους της χώρας. Ναι, αυτό θα μας τα πει ο κ. Σαββίδης και η σχολική σύμβουλη είναι αρμόδια. Αυτό είναι θέμα καθαρά εκπαιδευτικό. Όχι, φαντάζομαι. συζήτηση κάνουμε γι' αυτό. Όχι, δεν μπορώ να σου το πω. Δεν επιφεύγω, δεν μπορώ να σου πω λεπτομέρειες όμως, έτσι. Πιθανόν να υπάρχει κάποιο σύνδεσμος. Πιθανόν. Ξέρετε και τις δύο γλώσσες όπως υπάρχουν μέσα στα κέντρα φιλοξενίας. Θα διδαχθούν αγγλικά, πληροφορική, γυμναστική και αισθητική αγωγή. Αυτό είναι το πρόγραμμα. 20 ώρες την εβδομάδα. 4 ώρες διδακτικές. Ελληνικά, αγγλικά, γυμναστική, πληροφορική και αισθητική αγωγή. Μουσική δηλαδή και αστικά που βλέπετε για την. Αυτά είναι το δημοτικό σχολείο. Το δευτεροβάθμιο είναι διαφορετικά τώρα. Δεν είναι διαφορετικά σχολεία. Άρα λοιπόν σε αυτή τη φάση είμαστε. Περιμένουμε την υπουργική απόφαση. Σας είπα τα δεδομένα. 4-5 τάξεις θα δημιουργηθούν. Με τα δεδομένα τα σημερινά, με την πρακτική του Υπουργείου, φαίνεται να μην υπάρχει ένα σχολείο που θα αποδειχτεί, αλλά να είναι περισσότερα. Η υπόθεση κάνουμε με βάση τα δεδομένα, λέω πάλι, αυτό θα φανεί. Αυτή είναι η δική μου ενημέρωση, η δική μου πλευρά στα πραγματικά θέματα. Όσον αφορά την προετοιμασία, την οργάνωση και το πλαίσιο τη λειτουργία τη εκπαίδευση των προσφύγων. Ο κ. Σαββίδης θα σας πει περισσότερα για το θέμα. Καλησπέρα σε όλους. Λέγομαι Σαββίδης Παύλος, είμαι συντονιστής εκπαίδευσης προσφύγων εδώ στην Αλεξάνδρεια. Είμαι από την 1η Νοεμβρίου διορισμένος από το Υπουργείο και αυτό που πρέπει να κάνω μέσα στο κέντρο είναι να καταγράψω τα παιδιά ηλικίας νηπιαγωγείου, δημοτικού και γυμνασίου. Με την καταγραφή που έχω κάνει, αυτή τη στιγμή έχω 31 παιδιά για το νηπιαγωγείο, 80 παιδιά είναι για την πρωτοβάθμια, συγκεκριμένα γύρω 18 παιδιά για την πρώτη, 14 για την δευτέρα, 11 για την τρίτη, 12 παιδιά για την τετάρτη, 13 για την πέμπτη
και 12 για την 6η Δημοτικού. Τα δεδομένα όμως αυτά αλλάζουν. Δηλαδή, σήμερα μπορεί κάποιοι να φύγουν, αύριο να έρθουν άλλοι. Είναι αυτή τη στιγμή τα δεδομένα. Δεν έχει σχέση, δεν θα παραμείνουν αυτά σταθερά. Κάποιοι μπορεί να φύγουν, κάποιοι μπορεί να έρθουν. Όλες αυτές οι τάξεις, με συγχωρείτε, δεν είναι σε μία τάξη προς το παρόν υποδοχή. Έτσι, Ο αριθμός των τάξεων είναι minimum 10, μέγιστο 20. Σημαίνει ότι στα 20 έχουμε 4 τάξεις. Στα δικά μας τα παιδιά έχουν 25, σε εσάς έχει 20. Αυτό προβλέπεται από το Υπουργείο. Δεν είναι κάτι το οποίο το ελέγχω. Είναι από 10 μέτρα 20. Τα δικά μας δεν είναι Μιλάμε τώρα για τα παιδιά των προσφύγων. Το άλλο το κομμάτι θα σε ενημερώσουν. Εντάξει, η ενημέρωση θα γίνει από αλλού. Είμαι εκπαιδευτικός με ειδικότητα γυμναστής. Αποσπάστηκα και ανέλαβα το κομμάτι αυτό του συντονιστή εκπαίδευσης προσφύγων. Είμαι από 1η Νοεμβρίου μέσα στο κέντρο φιλοξενίας, ζω καθημερινά τις συνθήκες εκεί των ανθρώπων. Υπάρχει μια πολύ θετική εξέλιξη στο κομμάτι της διαβίωσης εκεί. Από αύριο έρχονται 80 κοντέινερ σε 10-10 κάθε μέρα και θα τακτοποιηθεί όλος ο πληθυσμός μέσα σε κοντέινερ, στο οποίο θα υπάρχει ενσωματωμένο κλιματιστικό 18 τετραγωνικών και οι συνθήκες φαντάζεστε ότι θα είναι εντελώς διαφορετικές από αυτές που βιώνουν σήμερα οι άνθρωποι. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό για μας και για όλους μας. Όσον αφορά τώρα το κομμάτι, θέλετε να με ρωτήσετε κάτι άλλο, η ενημέρωση... Όχι. Κάθε Τετάρτη υπάρχει και ένα meeting, το οποίο γίνεται από τις φορείς του κέντρου, στο οποίο βρίσκονται διάφορες οργανώσεις, ΜΚΟ, και εκεί συζητάμε θέματα που απασχολούν το κέντρο φιλοξενίας. Και εμείς από πλευράς μας ενημερώνουμε τι ακριβώς εξελίξεις υπάρχουν. Έχουμε τις δύο αίθουσες, όπως είπε ο κ. Διαματόπουλος, έτοιμες για να δεχτούν τα παιδιά εκεί στο νηπιαγωγείο, αλλά αυτό το κομμάτι δεν μας αφορά εδώ όλους. Αφορά κυρίως το κομμάτι των δημοτικών σχολείων. Αυτά από μένα, και αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο, είμαι ελεύθερος να μου απαντήσετε. Μια διευκρίνηση να κάνουμε μόνο όσον αφορά, γιατί έχει τεθεί σε διάφορες συναντήσεις για το κόστος της εκπαίδευσης των προσφύγων. Γιατί πιθανόν κάποιοι γονείς, κάποιοι σύλλογοι γονέων να θεωρήσουν ότι επειδή όλοι οι σύλλογοι γονέων συμβάλλουν κατά κάποιο τρόπο στην λειτουργία του σχολείου, το κόστος μεταφοράς των προσφύγων, ο εμβολιασμός τους και οποιοδήποτε άλλη ενέργεια απαιτηθεί για την εκπαίδευσή τους, για την σχολική τους ένταξη, χρηματοδοτείται από ειδικά ταμεία. Ένα ταμείο μάλιστα έχει αναλάβει και το έργο το κόστος της μετακίνησης που θα γίνει με ειδικά λεωφορεία και με συνοδούς και με τη φύλαξη κλπ. Το Ταμείο Ασύλου ακριβώς. Και η Πατριαρχοστία Εκπαιδευτική. Κατά τη στοιχεία. Το ΟΗΕ, το Ταμείο Ασύλου του ΟΗΕ. Κατά μία αντιστοιχεία, όπως γίνεται η κάλυψη του συσιτίου στα κέντρα φιλοξενίας. Είναι από ταμεία τα οποία είναι ευρωπαϊκά και από τον Οργανισμό Ηνωμένων. Δηλαδή δεν θα υπάρξει επιβάρυνση του Συλλόγου Γονέων στη λειτουργία του σχολείου. Επίσης, η πολιτική απόφαση τέθηκε το ερώτημα και είναι πάρα πολύ εύλογο το να λειτουργεί το σχολείο το απόγευμα. Με έστω και με 2 με 3 αίθουσες παραπάνω. Θα χρειαστεί ηλεκτρισμό, καθαριότητα και κάποια άλλα κόστη. Δεν ξέρω ναι. Αυτά λέει η πολιτική απόφαση με το που ξεκινήσει τη διαδικασία της εκπαίδευσης, ο διευθυντής του σχολείου μαζί με τον πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής θα υπολογίσουν το κόστος σε καθημερινή και μηνιαία βάση, θα γίνει ένας προϋπολογισμός, θα υποβληθεί στο Υπουργείο και θα υπάρξει χωριστή επιχορήγηση της σχολικής μονάδας για την κάλυψη των εξτρά αυτών εξόδων. Αυτό όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, το λέω γιατί το θέμα αυτό έχει τεθεί. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Καραμελίδου. Είπα πριν ότι είναι η προϊσταμένη της Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας και λέω πάλι να επαναλάβω, ήταν και είναι η αρμόδια όσον αφορά το θέμα του εμβολιασμού. Και
Την ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί το θέμα το παρακολούθησε πάρα πολύ στενά και έχει τρέξει και πέρα από τις. Ξέρω πάρα πολύ καλά ότι οι απογεύματα και πέρα από τις συμβατικές της υπηρεσιακές υποχρεώσεις έχει καταστάσει μπροστά της, έχει την πλήρη εικόνα του εμβολιασμού που έγινε. Και παρακαλώ, κύριε Σουκάκη. Καλησπέρα και από μένα. Η Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας από την πρώτη μέρα της εγκατάστασης των προσφύγων και στα 2 κέντρα φιλοξενίας ήταν παρούσα μέσα στα κέντρα προκειμένου να διαφυλάξει τη δημόσια υγεία της περιοχής μας. Είχαμε μια στενή συνεργασία και με το Υπουργείο Υγείας και με το Κερκνό όσον αφορά ποιες θα είναι οι αρμοδιότητες της υπηρεσίας μας μέσα στα κέντρα φιλοξενίας. Σε εβδομαδιαία βάση, οι υπάλληλοι της υπηρεσίας επισκεπτόμασταν από την πρώτη στιγμή τα κράτη για να καταγράψουμε αρχικά τις συνθήκες διαβίωσης και να υποπτεύσουμε κατά πόσο οι τουαλέτες, τα μπάνια και γενικότερα η κατάσταση που επικρατεί μέσα στα ΚΑΜ είναι καλή και είχαμε παράλληλα και μία συνεργασία και με το υπεύθυνο του στρατοπέδου, γιατί όπως γνωρίζετε και στα 2 ΚΑΜ άλλο ρόλο έχει ο στρατός, άλλο αστυνομία, άλλο η διεύθυνση υγεία, άλλο έχουν οι διάφορες ΜΚΟ. Ήμασταν υποχρεωμένοι να ελέγξουμε από πού προέρχονταν τα συσίτια, η διατροφή τους. Και στα 2 ΚΑΜ αυτή τη στιγμή το γεύμα έρχεται από το Παμίνι, είναι ελεγμένο. Παρατηρήσαμε αρκετά κρούσματα στο δικό σας εδώ στην Αλεξάνδρεια τον πρώτο καιρό, πολλά κρούσματα γαστρεντερίτιδας. Και από μία διερεύνηση που έγινε από τους υπαλλήλους μας, καταλήξαμε ότι το πρόβλημα της γαστρεντερίτιδας οφείλεται στον τρόπο ζωής που έχουν οι πρόσφυγες, που δεν είναι πολύ κοντά στο δικό μας τρόπο ζωής. Έτσι λοιπόν, κάναμε και κάποια μαθήματα εκπαίδευσης όσον αφορά το πλύσιμο των χεριών, γιατί είναι πολύ σημαντικό και θα σταθώ εδώ και θα δώσω και έμφαση σε αυτό το κομμάτι. Είναι πολύ σημαντικό και τα δικά μας παιδιά να μάθουν να πλένουν σωστά τα χέρια τους. Γιατί όλα τα προβλήματα υγείας ξεκινάνε, τα περισσότερα μάλλον, όχι όλα, από τα βρώμικα χέρια. Το παιδάκι, κυρίως το μικρό, που δεν ξέρει να πλένει τα χέρια του και θα τα βάλει στο στόμα, στη μύτη, κατευθείαν θα πάρει κάποιο μικρόβιο και πιθανόν να εμφανίσει νόσο. Όσον αφορά το κομμάτι των εμβολιασμών, τέθηκε από την πρώτη στιγμή το ερώτημα στο Υπουργείο από πού θα έρθουν τα εμβόλια, πώς θα έρθουν, σε ποιες ομάδες ηλικιακές θα γίνουν τα εμβόλια. Τελικά, επειδή είχαμε και κρούσματα, πιθανόν το ξέρετε, υπατήτητας αρχικά Α στη Βέρεια, ξεκίνησα οι εμβολιασμοί από τη Βέρεια. Και η υπατήτητα Α, θα σας τα πει και ο γιατρός, είναι μία νόσος που οφείλεται πάλι στην καθαριότητα και στο πλύσιμο των χεριών. Έγινε αρχικά σε περίπου 145 άτομα στο ΚΑΜ Βέρειας εμβόλιο υπατήτητας Α και παράλληλα έγινε και το MMR, που είναι το ηλαράς ερυθράς παροτίτητας, στις ηλικιακές ομάδες που θα έπρεπε να γίνουν. Στη Βέρεια έγινε αρχικά από τους γιατρούς του κόσμου. Το Υπουργείο αποφάσισε ότι θα αναλάβει το εμβόλιο αυτή η οργάνωση, υπό την εποπτεία όμως της Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας. Στη συνέχεια, πριν από ένα δίμηνο περίπου, με το που ξεκίνησε το θέμα ένταξη των παιδιών στα σχολεία, με επικοινωνία που είχαμε το Υπουργείο Υγείας, ο Εθνικός Οργανισμός Εμβολίων αποφάσισε ότι για τα συγκεκριμένα κέντρα φιλοξενίας και της Βέρειας και της Αλεξάνδρειας έπρεπε να γίνουν το εξαδύναμο εμβόλιο αρχικά, το MMR, του πνευμονιόκοκου και της ανεμοβλογιάς, μετά από συνέντευξη που θα έπρεπε να δώσουν οι γονείς στους γιατρούς χωρίς σύνορα, γιατί στην Αλεξάνδρεια οι εμβολιασμοί έγιναν τελικά από τους γιατρούς χωρίς σύνορα, έγιναν 176 εμβόλια που αφορά όλες τις ηλικίες, δεν αφορά δηλαδή όλα τα παιδιά της προσχολικής ηλικίας, έγιναν εμβόλια σε όλα τα παιδιά που έπρεπε να εμβολιαστούν.
Συγγνώμη για να σα ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Επειδή ο εμβολιασμό θέλει κάποιο χρονικό διάστημα για να γίνει και νοσοποίηση. Τα δικά μα τα παιδιά στην πρώτη δημοτικού έχουν συμπληρωμένο το βιβλιάριο. Έτσι, δεν πηγαίνουμε το MMR, ούτε μόνο με το διφθερίτιδα. Το εξαδύναμο Δεν θέλουμε κάποιο τα παιδιά, να γίνει και επαναληπτικά. Να το απαντήσει Δεν αυτό θα γιατί απαντήσω. θα στη συνέχεια. θα σας απαντήσω. Είναι εδώ η παιδίατρος. Όσον αφορά το χρόνο νοσίας, τώρα θα σας απαντήσει για Αλλά το... χρειάζεται κάποιο χρονικό. Κρατήστε λίγο τα ερωτήματα. Χρειάζεται Είναι γιατρός, ναι. λίγο, θα γίνουν οι δόσεις, ένα λεπτάκι. Και σε όλα τα παιδιά δεν μπορούν να γίνουν κατευθείαν και η πρώτη και η δεύτερη και η τρίτη δόση. Έτσι. Καταρχάς, αποφασίστηκε από τον Εθνικό Οργανισμό Εμβολιασμών να γίνουν 11 εμβόλια για 11 νοσήματα συγχρόνως. Το εξαδύναμο έχει 6. Ναι. Το MMR, άλλος 3. Όλα ξανά και επαναληπτικά. Εννοείται, εχθές συγκεκριμένα επικοινώνησα με την προϊσταμένη του Υπουργείου Υγείας και μου είπε θα γίνουν κανονικότατα και επόμενες δόσεις. Όλα θα γίνουν, αλλά η ένταξη θα γίνει σε μερικές Υπάρχει μια συνεργασία και επικοινωνία Υπουργείου Παιδείας και Υπουργείου Υγείας. Το ερώτημα σας είναι πάρα πολύ εύλογο. Έχουμε εδώ όμως παιδεία. Θέλετε να απαντήσει να γιατρός. το απαντήσω λίγο αυτό, γιατί όντως Να πτήσει λίγο κύριε Εγώ θα κλείσω, δεν Τα έχω εμβόλια κάτι που γίνανε στην άλλο. Αλεξάνδρεια, Τα εμβόλια έγιναν στην Αλεξάνδρεια. στην Αλεξάνδρεια. Έγινε το εξαδύναμο, Θα απαντήσει γιατρός. έτσι, το οποίο αν θέλετε μπορώ να σας πω και ποιες ασθένειες περιλαμβάνει. Έτσι. Το MMR του πνευμονιόκοκου και της ανεμοβλογιάς. Θα γίνουν κανονικά και επόμενες δόσεις. Εχθές συγκεκριμένα μίλησα με το Υπουργείο και σας είπα ότι είναι σε συνεργασία Υπουργείο Υγείας και Υπουργείο Παιδείας. Τίποτα δεν θα γίνει έτσι αυθαίρετα. Δηλαδή, αν τα παιδιά δεν είναι καλυμμένα, δεν θα μπουν στα σχολεία. Το εξαδύναμο δεν περιέχει, με συγχωρείτε. το εξαδύναμο είναι το εμβόλιο που ξεκινούν. Είπατε, σε μία μέρα γίνανε, σε μία μέρα. Όλα αυτά τα εμβόλια. Ακούσαμε λίγο. Τα δικά μας τα παιδιά γιατί μας έστειλαν ένα μήνα, δίνουν το τρίτο. Ακούσαμε, η περιοχή διανύει μια έκτακτη κατάσταση. Όταν υπάρχουν έκτακτες καταστάσεις, ακούσαμε λίγο. Δεν είναι κανείς γραμματός. Να τα βάλουμε όλα στη σειρά. Μπορούμε να το συζητήσουμε πολύ ωραία και στη σειρά. Ακούστε με λίγο. Ένα να τα βρούμε να τα συζητήσουμε. Ούτε. Μην ανησυχείτε. Και εγώ ήρθα εδώ για να λύσω τις απορίες σας. Γιατί είναι πολλές και εγώ είμαι μητέρα, έχω 2 παιδιά, πηγαίνουν στο σχολείο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, τα παιδιά αυτά δεν είναι, από ό,τι φαίνεται, γιατί ερχόμαστε σε επαφή με αυτά τα παιδιά και εμείς στο νοσοκομείο, εντελώς ανεμβολίαστοι. Έρχονται στο νοσοκομείο και βλέπουμε, όχι από τυχαίους, θα σας τα πω, περιμένετε λίγο, ένα λίγο. Από τυχαίους ελέγχους που κάνουμε, βρίσκουμε ότι τα παιδιά αυτά έχουν αντισώματα και σε νοσήματα, για παράδειγμα, είναι εμβολιασμένα όλα για την υπατήτηδα Β, από ό,τι φαίνεται. Όλα έχουν αντισώματα σε πολύ ικανοποιητικούς τίτλους. Όχι, δεν έχουν νοσήσει γιατί έχουμε στείλει έλεγχο που δείχνει ακριβώς. Έχουν αρνητικά τα υπόλοιπα. Είναι καθαρά τίτλος αντισωματικός που αποδεικνύει εμβολιασμό και μόνο. Όχι νόσηση. Εντάξει. Ένα αυτό. Ένα το ότι και αυτά έχουν σίγουρα κάνει κάποια εμβόλια. Εκτός αυτού, αυτό που μας απασχολεί κατά κύριο λόγο και που θα πρέπει να σας απασχολήσει όλους σας σαν γονείς είναι τα εμβόλια των δικών σας παιδιών. Όποιος έχει ακολουθήσει το Εθνικό Πρόγραμμα Εμβολιασμών, αυτό το που έχουμε εμείς για τα δικά μας παιδιά, έχει προστατευμένα τα παιδιά του από όλες αυτές τις νόσους που φοβάστε. Εκείνα τα παιδιά που είναι ανεμβολίαστα, όπως τα παιδιά των προσφύγων, εκείνα κινδυνεύουν και από ηλάρα και από ανεμοβλογιά που αποσχολήσαν ανεμοβλογιά στην Αλεξάνδρεια, ενώ δεν είδα δικά μας παιδιά να κολλάνε κανένα ανεμοβλογιά γιατί είναι εμβολιασμένα. Έτσι. Ορίστε. Φυματίωση από ποιον κολλήσαν στην Αλεξάνδρεια, από πού ήταν το κρίσμα. Ήταν πολύ διαφορετικό αυτό που λέτε. Πολύ διαφορετικό. Το αντιφυματικό να πάρω θέση και εγώ δεν Ένα, τα ξεκαθαρίζουμε λίγο, έτσι. Για φέτος δεν θα γίνει ο αντιφυματικός εμβολιασμός. Τα ελληνόπουλα, Ούτε πέρσι. Πέρσι δεν υπήρχαν εμβόλια. Φέτος ήρθε επίσημη εγκύκλειος από το Υπουργείο Υγείας. Θα γίνει μόνο σε ειδικές ομάδες πληθυσμού, π.χ. πρόσφυγες, άτομα που έχουν στο οικογενειακό περιβάλλον κρούσματα φυματίωση, ευπαθείς ομάδες πληθυσμού. Και από ό,τι γνωρίζω και ήρθε και εγκύκλειος, θα γίνει μόνο το τεστ μαντού στα νοικιαγωγεία. Αυτή είναι η θέση του. Η πρώτη Δευτέρα τάξη του Δημοτικού είναι στον αέρα. Δεν είναι στον αέρα. Ακούστε να δείτε. Το BCG, ακούστε με λιγάκι. Το BCG είναι ένα εμβόλιο το
το οποίο το εμβόλιο της φυματίωσης δηλαδή, το οποίο για πολλά χρόνια ουσιαστικά αμφισβητείται από μια μεγάλη μερίδα γιατρών. Είναι κάτι, αυτό που λέτε ότι δεν έγινε πέρσι, δεν έγινε το προηγούμενο χρόνο, ουσιαστικά αυτά στην Αθήνα έχει σταματήσει χρόνια και δεν γίνεται. Προσπαθούν σταδιακά να θέλουν κατά κάποιον τρόπο να σταματήσει η χρήση του εμβολίου αυτού και προσπαθούν να βρουν άλλα εμβόλια πιο αποδοτικά κατά κάποιον τρόπο για το μυκοβακτηρίδιο της φυματίωσης. Αυτή τη στιγμή, με βάση το δίκτυ φυματινικής διαμόλυνσης που έχουμε στην Ελλάδα, κρίθηκε από το Υπουργείο, δεν είμαι εγώ η αρμόδια να το κρίνω, συγγνώμη, κρίθηκε από το Υπουργείο ότι το BSZ πρέπει διακόπτεται, σταματάει. Άρα ο τρόπος που θα ελέγχονται τα παιδιά μας είναι με το δοκιμαστικό τεστ της φυματινοαντίδρασης. Δεν είναι στον αέρα. Αν κάνετε τη μαντού, όλοι, όπως θα έπρεπε, με τα κριτήρια τα οποία τα λέει, δηλαδή 12 με 15 μηνών όλα τα παιδιά όταν κάνουν το MMR, 4 με 5 ετών όταν θα μπουν πλέον στις πρώτες τάξεις του δημοτικού και 11 με 12 βγαίνοντας από το δημοτικό υπάρχει ένας έλεγχος. Εκτός αυτού, τα παιδιά δεν κολλάνε από παιδιά. Η φυματίωση δεν μεταδίδεται από παιδί σε παιδί, μόνο σε εξαιρετικές ομάδες, οι οποίες δεν θα πάνε στο σχολείο έτσι κι αλλιώς. Μεταδίδεται από τους ενήλικες τα παιδιά. Από τους ενήλικες. Τα παιδιά δεν μπορούν να βήξουν, δεν έχουν ούτε την ικανή βυχική όση. Δηλαδή, όχι, τα παιδιά δεν μπορούν να βήξουν. Ακούστε με λίγο. Τα παιδιά δεν μπορούν να κάνουν σπήλαια, πάρα πολύ σπάνια υπάρχουν σπήλαια, τα οποία μεταφέρουν ουσιαστικά με το βήχα τον έντονο τα μυκοβακτηρίδια. Τα παιδιά δεν βήχουν δυνατά, όπως ένας ενήλικας, είναι πολύ ήπια η βυχική όση και περιέχουν μέσα στα πτύελά τους ελάχιστη ποσότητα. Τα παιδιά δεν είναι μεταδοτικά. Ποτέ η φυματίωση, μην ψάξετε, είναι λάθος ιατρικό να ψάξουμε τα παιδιά όταν υπάρχει κρούσμα. Δεν είμαστε γιατροί, κυρία μου. Εκεί ακριβώς θα σας τα πω. Σας καταλαβαίνω, προσπαθώ να σας διευκολύνω όσο γίνεται. Όπως επίσης... Λίγο αργά, βέβαια, εντάξει. Εντάξει, εμένα τώρα μου ζητείτε και είμαι ευχαρίστως να σας διευκολύνω. Δεν ξέρω τι και πώς ακριβώς, αλλά τουλάχιστον να ξέρετε ότι η φυματίωση, ειδικά στην Αλεξάνδρεια, καταλαβαίνω γιατί ξέρω ότι είχατε αυτό το κρούσμα και βέβαια όχι από... Επίσης, τα παιδιά των προσφύγων, κάτι ακόμα, εκτός από την υπατήτηδα Β, έχουν BSZ όλα. Σε όλα βλέπουμε στο χέρι τους τον εμβολιασμό. Τα δικά μας δεν το έχουν, αυτά το έχουν πάντως, να ξέρετε. Μπορεί να έχουν νόσους τους οποίους εμείς εδώ δεν έχουμε. Και εγώ δεν είμαι ειδική στην βιολογία της περιοχής τους. Ακούστε να σας πω, τουλάχιστον... ανταποκρίνονται στην περιοχή τη δική μας, έτσι δεν είναι? Μετά από μελέτες του χρόνου. Ναι. Κάθε χώρα. Κάθε χώρα ακολουθεί ένα εμβολιαστικό πρόγραμμα με βάση. Εμείς μπορεί να είμαστε απροστάτευτοι. Όχι, μάλλον. Με συγχωρείτε λίγο. Μπορώ να κάνω λάθος. Ναι, είναι αυτοί απροστάτευτοι. Δεν εμβολιάζονται. Εμείς εμβολιαζόμαστε σαν χώρα προηγμένη κατά κάποιον τρόπο δυτικού κόσμου με περισσότερα εμβόλια από ό,τι εμβολιάζονται αυτοί εκεί. Δεν εμβολιάζονται συστηματικά για υπατήτηδα Α, εξού και είχαμε κάποια κρούσματα στο κάμπ της Αγίας Βαρβάρας. Δεν εμβολιάζονται συστηματικά για ανεμολογιά, εξού και είχαμε κρούσματα στο κάμπ της Αλεξάνδρειας. Στην Ελλάδα, το εμβόλιο της υπατήτηδας Α και το εμβόλιο της ανεμολογιάς είναι υποχρεωτικά. Και μάλιστα για την ανεμολογιά, όσοι δεν ξέρετε, έχει κατεβεί ο χρόνος της δεύτερης δόσης, γίνεται στον 4ο χρόνο ζωής πλέον. Δηλαδή το πρώτο εμβόλιο γίνεται κοντά στους 18 μήνες, ας πούμε, και το δεύτερο δεν γίνεται στους 6 πλέον, γίνεται 4 χρονών. Για μένα το μεγαλύτερο μήνυμα είναι εμβολιάστε τα παιδιά σας. Αν τα εμβολιάσετε δεν έχετε να φοβάστε. Δηλαδή αν είστε τυπικοί με το πρόγραμμα εμβολιασμών το δικό μας, είστε πολύ καλά καλυμμένοι. Τα ακάλυπτα παιδιά σε αυτό που λέτε είναι εκείνα τα παιδιά. Δεν έχει παρατηρηθεί κάποια περίεργη νοσολογία. Τουλάχιστον τους μήνες που είμαστε εμείς στο νοσοκομείο, δεν έχουμε δει. Τα παιδιά αυτά είναι αρκετά φροντισμένα. Η επιδημιολογική επιτήρηση που γίνεται από τους γιατρούς μέσα στο ΚΑΜΠ επίσης είναι εξαιρετική. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την ιατρική φροντίδα που παρέχουν οι γιατροί του ΚΑΜΠ. Οπότε ουσιαστικά είναι ελάχιστα τα περιστατικά νοσιότητας και δεν διαφέρει η νοσολογική οντότητα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε από αυτό που βλέπουμε στα δικά μας παιδιά. Πραγματικά δεν διαφέρει. Απαντούν στα αντιβιωτικά μας, έχουν τις κοινές λοιμώξεις που έχουν τα δικά μας παιδιά, χωρίς να έχουμε κάτι εξωπραγματικό ή εξωτικό. Τι να σας πω, ρωτήστε μου, ό,τι άλλο θέλετε να πω. Εδώ στην Αλεξάνδρεια είπατε τα 80 παιδιά εμβολιάστηκαν. Όχι, δεν εμβολιάστηκαν.
Ναι, αυτό που είπα και πριν όμως θα το απαντήσετε. Δεν θέλουμε κάποιο χρονικό διάστημα. Ναι, να σας πω. Όλη η σειρά των εμβολίων. Βεβαίως. Λοιπόν, ένα που λέγατε για τα 11 μάλλον αντιγόνα. Ουσιαστικά ένας οργανισμός μπορεί να αποδεχτεί χωρίς απασχολώντας κατά λέξη το γράφει ο κ. Κωνσταντόπουλος στην παιδιατρική, το 0,1% του νοσοποιητικού του συστήματος, δεχόμενος 11 διαφορετικά αντιγόνα. Που είναι αυτό το εξαδύναμο εμβόλιο το οποίο κάνουμε εμείς. Εμείς φτάσαμε μέχρι το εξαδύναμο. Περιμένετε να συνεχίσει. Ποια είναι τα 11, να σας πω λίγο τα 11. Είναι το εξαδύναμο, τα 6, η πατήτιδα Β, αιμόφυλο της ινφλουένζας, διφθερίτιδα, τέτανος, κοκκίτης, πολιομιελίτιδα, 6. Από εκεί και πέρα, MMR, 3, λαρά, ερυθρά, παροτίτιδα, έτσι φτάσαμε 9, πνευμονιόκοκο. Σε αυτά τα 10 ουσιαστικά σταμάτησαν όταν κάναν ταυτόχρονους εμβολιασμούς, οι ομάδες αυτές, και το 11ο μπορεί να είναι, ας πούμε, Έχουν γίνει δηλαδή. ναι, έχουν γίνει. Και μάλιστα, να σας πω και την προσωπική μου εμπειρία. Μου έτυχε να έρθει μετά από 2 μέρες από τον εμβολιασμό ένα παιδάκι από το ΚΑΜ, το οποίο το καημένο είχε κάνει τοπική αντίδραση. Γιατί τα 2 εμβόλια γίνανε τοπικά σε άλλες θέσεις στο πόδι. Δηλαδή, φανταστείτε, το παιδάκι αυτό δέχτηκε τόσα αντιγόνα ταυτόχρονα. Δεν είναι ιατρικό λάθος, είναι ιατρικά σωστό. Σίγουρα απασχολείς περισσότερο το ανοσολογικό. Όχι, δεν είναι λάθος, δεν έπαθε κάτι το παιδί, έκανε μια τοπική αντίδραση. Κάνεις 11 εμβόλια, 11 αντίγωνα μέσα σε μια μέρα. Είναι επιτρεπτό. Συγγνώμη, γιατί όλα τα άλλα παιδιά τα κάνουν? Γιατί έχουμε το χρονικό περιθώριο να τα κάνουμε. Μπορούμε. Έχουμε τον 2ο μήνα να έρθει το παιδί, τον 3ο μήνα να έρθει. Αυτά γίνονται όλα ταυτόχρονα. Στα δικά μας τα παιδιά έχουμε το χρόνο να τα κάνουμε. Έχουμε πολυτέλεια. Τώρα αυτό δεν μπορώ να σας το απαντήσω. Στο νοσοκομείο δουλεύω, ο καθένας κάνει την ιατρική που πιστεύει. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι στη Διεύθυνση Υγείας σε καθημερινή βάση στέλνεται επιδημιολογικό δελτίο, όπου οι Σλοβάκοι γιατροί που είναι μόνιμα εγκατεστημένοι στο ΚΑΜ μας ενημερώνουν για αριθμητικά πόσα περιστατικά προσήλθαν στο ιατρείο, με τι ασθένεια διαγνώστηκαν και ποιες ηλικίες προσήλθαν. Αυτά μας τα στέλνουν σε καθημερινή βάση και σε εμάς και στο κοινό. Οπότε έχουμε άμεσα εικόνα αν υπάρξει κάποιο σοβαρό νόσημα, τα λοιμώδη προϊόντα δηλώνονται. Από τον νόμο δηλώνονται όλα τα λοιμώδη νοσήματα, είτε είναι στους πρόσφυγες, είτε είναι. Γιατί το λοιμώδη που χρονικά θα πάει στο νοσοκομείο και το νοσοκομείο θα μας το στείλει. Έτσι. Ναι, αν σας ενδιαφέρει πραγματικά, είναι πολύ χαμηλή η νοσηρότητα, γιατί μας ζήτησε για το Υπουργείο ένα στατιστικό για το πόσα τελικά παιδάκια από τα προσωπόπουλα έχουν εξεταστεί στο νοσοκομείο αυτό το διάστημα, από τον Μάρτιο ουσιαστικά που έγινε με την κατάσταση εδώ στα κέντρα, μέχρι και τον Αύγουστο. Φανταστείτε, σε εμάς στο νοσοκομείο, σαν σύνολο έκτακτων διατακτικών γιατρίων, εξετάστηκαν 150 παιδιά μόνο μέσα σε αυτούς τους μήνες, έτσι, Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο και Αύγουστο. Και από αυτά νοσηλεύτηκαν μόνο 37 παιδιά. Είναι πολύ μικρός ο αριθμός. Δηλαδή, πραγματικά είναι πάρα πολύ μικρή η νοσηρότητα και τέλος πάντων η ανάγκη των εισαγωγών για αυτά τα παιδιά, αν συγκρίνεις με τον αριθμό. Αλλά σας λέω, σε αυτό θεωρώ ότι πολύ σημαντική δουλειά παίζει η δουλειά των γιατρών μέσα στα κέντρα φιλοξενίας. Δουλεύουν πολύ καλά. Εμείς τουλάχιστον συνεργαζόμαστε άψογα. Ορίστε. Και είναι πολύ μεγάλη ανακούφιση αυτό που είπε ο κύριος Σαφίδης, γιατί και εμείς πραγματικά το είχαμε πολύ στο μυαλό μας πώς θα περάσουμε το χειμώνα με τα κοντέινερ. Είναι πολύ σημαντικό γιατί υπάρχουν μέσα στα κάμπα αυτά βρεφάκια, νεογνάκια. Καίγονται πιο εύκολα τα κάμπα. Ορίστε. Τα κοντέινερ καίγονται πιο εύκολα. Να, εγώ πάντως στις σκηνές είναι... Περί ιατρικού θέματος υπάρχει κάποιος από τους γονείς να θέλει να ρωτήσει κάτι. Εγώ πάντως, κοιτάξτε, το απόγευμα θα έρχονται εδώ αυτά τα παιδάκια, έτσι. Μετά θα έρχονται τα δικά μας. Είμαστε ασφαλείς, γαστρεντερίτιδες, οτιδήποτε άλλο, συνθήκες υγιεινής τους πιστεύετε ότι μας ικανοποιούν. Αν μάθουν τα παιδιά σας, τα παιδιά μας και όλων να τηρούν τις συνθήκες υγιεινές τις βασικές, φεύγεις από το σχολείο. Εντάξει, αλλά πας στο σπίτι και θα αγκαλιαστούν και θα φιληθούν. Μας αγκαλιαστούν και θα φιληθούν. Όπως θα κολλήσουν από τα Ελληνόπλια, ουσιαστικά τα παιδάκια αυτά κολλάνε τις ιώσεις που έχουμε και εμείς πλέον. Αρχίζουν να αποκτούν την ιολογία τη δικιά μας. Τι θα κολλήσουν.
κολλήσουν. Τον δικό μας τον ρινοιό, τη δικιά μας γρίπη, τα δικά μας θα κολλήσουν. Αν τηρούνται βασικές, εντάξει, προσπαθούν και η κυρία Καραμαλίδου μέσα στα κάμπαλα και μέσα στα σχολεία, βασικά κανόνες υγιεινής. Πλύσιμο χεριών, πάρα πολύ σημαντικό. Φτέρνισμα, πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό, όσο γίνεται σημαντικό. Γι' αυτό και μιλάμε για παιδιά, προσέξτε, πρώτης δημοτικού και άνω, έτσι. Τα νηπιαγωγεία είναι πράγμα το οποίο δεν μπορεί να ελεγχθεί εύκολα. Οι πολύ σωστά μένουν μέσα στα κάμπ. Εντάξει, όμως υπάρχει μια σχετική προσπάθεια και από το νηπιαγωγείο όσον αφορά τους κανόνες υγιεινής και μέσα στο σπίτι πρέπει να το δουλέψετε αυτό. Νομίζω ότι κινδυνεύουν όσο κινδυνεύουν και από τα υπόλοιπα παιδιά. Όλα τα παιδιά κινδυνεύουν από ιώσεις όταν συχνοτίζονται. Πρέπει να τηρούν όσο το δυνατό καλύτερα γίνεται τα μέτρα υγιεινής. Πολύ βασικά πράγματα. Το πλύσιμο των χεριών και το πώς φτερνιζόμαστε, το πώς δείχνουμε. Νομίζω είναι απλά πράγματα, αλλά θέλουν δουλειά. Το σέβομαι. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν άλλοι τρόποι. Τι να κάνουμε, να κυκλοφορούν όλοι με μάσκα. Ήδη υπάρχουν προγράμματα και από την πρωτοβάθμια και η διεύθυνση κάνει. Θα το ξέρετε οι γονείς ότι εκεί γύρω στο Φεβρουάριο, που είναι σε έξαρση κάθε χρόνο η εποχιακή γρίπη, οι μισές τάξεις είναι άδειες. Πάρα πολλά παιδιά νοσούν. Είναι η εποχιακή γρίπη. Εσείς που έχετε σε επαφή με αυτό. Όμως, με επιτρέπετε λίγο, θα πω κάτι. Το θέμα της υγιεινής των παιδιών και των χώρων μας έχει απασχολήσει πριν τελειώσει η προηγούμενη σχολική χρονιά. Έχουμε πέσει πάνω όλοι μας, γιατί και εμείς φορτωνόμαστε μια πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Και για τον εμβολιασμό που σας ενημέρωσαν οι ειδικοί ότι έχει γίνει και έχει καλυφθεί πλήρως, και για τον συγκροτισμό εκ των πραγμάτων στο σχολείο, για όσο συγκροτισμό, εφόσον θα γίνει πρακτικός συγκροτισμός, κατά πάσα πιθανότητα θα υπάρχει ένα κοινό διάλειμμα 10-15 λεπτών στα δοκιματινά τμήματα. Θέλω να σας πω όμως ότι παιδιά προσφυγόπουλα που μένουν σε σπίτια, που έχουμε στη Βέρεια και στο Πλατή, πάνε το πρωί στο σχολείο, δεν πάνε το απόγευμα. Γράφει το καμία. Εκεί δεν υπάρχει απαγόρευση. Εκεί λοιπόν και δεν ξέρουμε καν είναι και εμβολιασμένα πλήρως εκείνα. Όπως και πολλά δικά μας παιδιά, Ελληνόπουλα, δεν έχουν εμβολιαστεί και υπάρχουν γονείς που ήταν και στο γραφείο σε μένα και δεν τα εμβολιάζουν συνειδητά για λόγους ιδεολογικούς κλπ. Κάποια εμβόλια. Η πρόσφυγη δεν απαγορεύεται, γιατί δεν έχετε Δεν απαγορεύεται. Δεν απαγορεύεται. Δεν απαγορεύεται. Συγγνώμη. Συγγνώμη, του σας καλύτερα από εσάς. Δεν απαγορεύεται. Τότε γιατί μας ζητάτε το διάλειμμα. Να τελειώσω την ερώτηση που θέλουμε να κάνω, κύριε Διαμαντοπούλου. Αν εγώ θέλω να γράψω το παιδί μου στο σχολείο, δεν πρέπει να προσκομίσει το βιβλιάριο. Ναι. Αν δεν έχετε εμβόλια, θα το δεχτείτε. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Σας δίνω μια θεωρία. Αλλά υπάρχει μια θεωρία για να γίνει. Όχι, γίνεται. Ένα παιδί δηλαδή μπορεί να αρχίσει το σχολείο, μπορεί να έχει κάτι. Υπάρχει ανοχή, είναι ανάλογα οι κοινωνικές ομάδες, ρωτήστε, θα σας πει. Προβλέπονται και εξαιρέσεις για την εγγραφή. Για ιατρικούς λόγους με βεβαίως από τον πατέρα. Δεύτερον, αν εγώ πω ότι δεν υπάρχει να κάνει εμβόλια και σου το φέρω, κάτσε για μισό λεπτάκι. Θα ρωτήσω εσένα, δεν είναι τον κύριο. Να τελειώνω. Γιάννη, ήρθαμε εδώ να συζητήσουμε. Επιτρέψτε Τώρα να τελειώνουμε ένα θέμα χωρίς να προκρίνει συζητήσουμε για άλλο θέμα. Να απαντήσω αν θέλετε. Σας λέω πάλι ότι υπάρχουν γονείς που δεν τα εμβολιάζουν. Αυτοί προσκομίζουν βεβαίως η ιατρικής αντένδειξης, λέει ο νόμος, και τα παιδιά από το σχολείο. Έχουμε και ελάχιστες περιπτώσεις, δύο στο νομό, όπου οι γονείς δεν εμβολιάζουν τα παιδιά με το πρόγραμμα εθνικού εμβολιασμού, χωρίς να προσκομίζουν βεβαίως ιατρικής αντένδειξης, δεν τα εμβολιάζουν για λόγους, να το πω, ιδεολογικούς εισαγωγικά. Έχουν μια άποψη για την εμβόλια. Αυτοί λοιπόν με τον νόμο δεν διώχνουμε από το σχολείο κανένα παιδί. Από τα σχολεία δεν διώχνουμε κανένα παιδί. Γράφονται και χωρίς κανένα χαρτί. Ο νόμος λέει ότι τα παίρνουμε, τα γράφουμε, τα μαθαίνουμε γράμματα, λέμε στους γονείς σταδιακά να φέρουν τα χαρτιά που λείπουν. Στα εμβόλια ισχύει και αυτό. Και αν πάμε στην έκτη δημοτικού που τα παιδιά δεν παίρνουν ενδεικτικό, παίρνουν πολιτήριο, ο νόμος λέει ότι δεν εκδίδεται τίτλος σπουδών. Εντάξει, αυτό ισχύει. Άρα τα παίρνουμε φοιτούν και μέσα στη σχολεία μας. Το παιδί μετά δεν μπορεί να προχωρήσει στη δεύτερη. Δεν παίρνει τίτλο σπουδών. Εκεί ο πατέρας υποχρεούται να προσκομίσει τα εμβόλια, τα χαρτιά του κλπ. Αυτή είναι ο νόμος. Άρα μόνο για το δημοτικό. Μας απασχόλησε πάρα πολύ λοιπόν, όχι μόνο το θέμα του εμβολίου, μας απασχόλησε και
ο χρόνος που θα είναι τα παιδιά στο σχολείο μέσα και θα έχουν σε επαφή με τα παιδιά. Πολλά ερωτήματα είχαμε και εμείς. Δεν θέλουμε να λάβουμε μια ευθύνη για πράγματα που δεν τα ξέρουμε. Πρέπει να τα μάθουμε, να ρωτήσουμε τους ειδικούς, να πληροφορηθούμε για να ξέρετε και εσείς. Γιατί η ευθύνη είναι όλων μας. Μας ενδιαφέρει λοιπόν ακόμα και η τουαλέτα. Οι υπεύθυνοι της Διεύθυνσης Υγείας μας είπαν και θα δοθούν εντολές για τις καθαρίστριες με το που φεύγουν τα παιδιά τα προσφυγόπουλα από κάποιο σχολείο από εδώ. Παραδείγματος χάρη, στις 6 το απόγευμα, η καθαρίστρια με ένα καπάκι λένε χλωρίνη σε ένα κουβά νερό, στην τουαλέτα δεν μένει τίποτα απολύτως. Αυτό θα γίνεται καθημερινά με εντολές που δώσουν οι διευθυντές στο σχολείο. Θα έχουν αγγίξει τα παιδιά τα πάντα. Αμάν αυτό το άκουσα και εγώ στην τηλεόραση. Αυτό το καπάκι χλωρίνης. Τα παιδιά θα έχουν αγγίξει τα πάντα. Στην τουαλέτα θα καθαρίζουν και τελειώσαμε με όλα. Με τη συνείδησή μας μόνο. Και τον αέρα εννοείται. Με συγχωρείτε. Στο βρανείο, στην καρέκλα, οπουδήποτε. Λοιπόν, ακόμα και στο βρανείο. Το παιδάκι να καθαρίσει η καθαρίστρια. Ακόμα και στο θρανείο. Σας παρακαλώ, δηλαδή αυτά δεν μπορούμε να τα πούμε. Αλλά από τι θα κινδυνεύει το παιδί σας αν ακουμπήσει αυτό? Δεν θέλετε να ακούσετε τίποτα όμως που βάλε. Από οτιδήποτε κινδυνεύει. Δεν θέλετε να ακούσετε τίποτα. Από τι θα κινδυνεύσει? Από την υπατήτηδα Α δεν θα κινδυνεύσει γιατί θα το δείτε πολύ άσχημα. Ακόμα όμως είπαμε και σε αυτή την ακόμα και σε αυτή την περίπτωση. Ρεαλιστικά με αυτό σας ρωτώ. Ρεαλιστικά σας ρωτώ. Από τι θα κινδυνεύσει? Αυτό που λέμε για την τουαλέτα. Από τι θα κινδυνεύσει το παιδί σας παραπάνω αν ακουμπήσει? Σας ρωτώ τι σκέφτεστε, γι' αυτό να με βοηθήσετε για να σας απαντήσω. Τουαλέτα, έτσι δεν είναι? Όσο κινδυνεύει και κινδυνεύει και στο φρανείο που κάθισε το συγκεκριμένο. Εντάξει, δεν είναι το ίδιο η εκκρίση. Μα το ίδιο είναι. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν καθαρίζουμε με αυτό, δεν τελειώνουμε. Είπαμε όμως, πριν έρθουμε εδώ πέρα και μιλήσαμε μεταξύ μας, ότι ακόμα και στην περίπτωση που υποτεθεί ότι κάποια λοιμώδης ασθένεια, κάποιο νόσημα μπορεί να μεταδίδεται με την επαφή που θα αφήσουμε την επόμενη μέρα, λέω και τόσο δεν είμαι εξαιρετικά, λέω με τον γιατρό, θα πούμε στην καθαρίστρια με ένα υγρό πανί να καθαρίσει και τα θρανία. Αν υπάρχει τέτοιο θέμα. Θα γίνει και αυτό. Που τα θρανία καθαρίζουν. Στις τάξεις θα χρησιμοποιούμε λοιπόν 2 τάξεις σε κάθε σχολείο με ένα υγρό πανί θα καθαρίζεται και το θρανίο. Κύριε Διαμαντόπουλε, μπορώ να έχω... Να σκεφτούμε λίγο. Πρέπει να σκεφτείτε ακριβώς τι ιούς και τι μικρόβια ψάχνετε να εξοντώσετε με όλα αυτά. Δηλαδή, σας ακούω πάρα πολύ ανήσυχοι. Τι σκέφτεστε, μπορείτε να μου πείτε τι. Αν σκεφτούμε ότι μεταδίδονται. Προσέξτε. Είναι μια τάξη, έτσι. Αν σκεφτούμε ότι τα πάντα μεταδίδονται, κάποια μεταδίδονται αερογενώς, έτσι, με στα γονίδια του αέρα. Αν αεριστούν αυτές οι αίθουσες επί κάποιες ώρες, ο αέρας θα αλλάξει, αυτό σχεδόν θα φύγει. Μετά από την επόμενη μέρα θα μπουν μέσα παιδιά, τα οποία θα φέρουν. Δηλαδή είναι σχεδόν απίθανο. Τι θα ζήσει στον αέρα αυτό να. Δεν έχουν όλοι. Σχεδόν όλα τα απογεύματα, όλα τα σχολεία είναι απασχολημένα. Ναι, μετά το απόγευμα αυτές οι αίθουσες θα πρέπει να αερίζονται και να ανοίγουν κάποιες ώρες. Τι να ανησυχείς, δηλαδή κατά τον ίδιο τρόπο. Αν πίνουμε, δεν μπορώ να καταλάβω ότι σας απασχολεί πολύ. Γιατί μπορώ να σας πω εγώ τι με απασχολεί. Και όλα αυτά που λέτε, καθαριστή η τουαλέτα, το κόκκινο, το θρανείο, ο αριθμός της τάξης, θα γίνουν την πρώτη εβδομάδα, την δεύτερη εβδομάδα, την τρίτη θα σταματήσουν. Θα σας πω κάτι. Για μένα, αν είναι πουλιασμένα τα παιδιά σας και τηρούν, δεν κινδυνεύουν. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Δεν τα έχετε πουλιασμένα τα παιδιά σας. Κύριε Διαμαντόπουλε, μπορώ να έχω λίγο την Ο εμβολιασμός έχει γίνει μόνο. Ζήτησε τον λόγο ο κύριος Ευαγγελόπουλος, όμως θα έχει τόση ώρα. Συγγνώμη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Καταρχήν θα ήθελα να έχω την προσοχή όλων των γονέων και την δική σας εκεί στο πάνω. Θα ήθελα να ξεκινήσω, θα ήθελα 5 λεπτά λίγο από το χρόνο σας να κάνω λίγο μια αναδρομή. Θα φύγω από το ιατρικό, θα ξαναγυρίσουμε αργότερα αν θέλουμε και το ιατρικό τομέα. Αρχίσαμε λοιπόν με τους πρόσφυγες εδώ στην Ελλάδα με κάποια τοποθέτηση μιας υπουργού ότι λιάζονται στην Ομόνια. Δεν υπάρχουν πρόσφυγες, κάποιοι λιάζονται στην Ομόνια. Πήγαμε σε ένα μήνα μέσα στην πλατεία Βικτωρίας, σε ένα μήνα μέσα πήγαμε στην Ιδωμένη. Φτάσαμε στους καταβλισμούς, έχουμε και εδώ το δικό μας καταβλισμό στην Αλεξάνδρεια και τους οποίους βλέπουμε την καθημερινότητα, τους βλέπουμε πώς ζουν. Πραγματικά δεν θα θέλαμε τα δικά μας παιδιά να ζουν έτσι. Αυτό οφείλουμε να το παραδεχθούμε όλοι μας.
εδώ θα ήθελα να αναφέρω κάτι, ότι και για την Εδωμένη, το σχολείο, τουλάχιστον το δικό μας, το 4ο Δημοτικό, έστειλε βοήθεια, αλλά υπάρχει και στα πρακτικά του Συλλόγου Γονέων και Δαιμόνων απόφαση, λόγω των γεγονότων αναβλήθηκε, ας το πούμε, για την περίοδο των Χριστουγέννων, να δώσουμε βοήθεια. Σκεφτήκαμε σαν σύλλογος η βοήθεια να είναι ιατρικού περιεχομένου, ξέρω εγώ, ή κάποια κουβέρτα για να σκεπαστούν. Γιατί πραγματικά το να μένεις μέσα σε σκηνές στην πόλη της Αλεξάνδρειας είναι πάνω σου. Τότε λοιπόν ρωτηθήκαμε από εσάς, κύριε Διαμαντόπουλο, μέσω του διευθυντή του σχολείου, Κυριακή μάλιστα απόγευμα σπεσμένα, ποια θα ήταν η αντίδραση του Συλλόγου Γονέων και Δαιμόνων εάν γινόταν τα κτίρια των σχολείων μας κέντρα εκπαίδευσης των Προσφυλογοπούλων. Εμείς πήραμε σπουδμένα μια απόφαση τη Δευτέρα πρωί. Είπαμε όχι, σαν σύλλογος, σαν διοικητικό συμβούλιο του συλλόγου. Όχι σαν σύλλογος. Θα μιλήσω τουλάχιστον για το 4ο Δημοτικό, γιατί αυτά συνέβησαν σε εμάς. Η απάντηση που έδωσε το διοικητικό συμβούλιο του συλλόγου ήταν όχι. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν γνωρίζουμε όλα αυτά που είπε η κυρία προηγουμένως. Δεν γνωρίζουμε. Δεν είμαστε γιατροί. Δεν είμαι γιατρός. Πού να ξέρω τώρα εγώ όλα αυτά που πέρα τα εμβόλια που είπα και πώς καλύπτεται και το να έχουμε. Άρα θα έπρεπε να έχουμε μια ενημέρωση. Θεωρήσαμε όμως ότι έπρεπε να κάνουμε, επειδή ήταν τόσο μείζον σημασία στο θέμα, έπρεπε να κάνουμε μια γενική συνέλευση. Η γενική συνέλευση πραγματοποιήθηκε χωρίς την παρουσία του δημοσιογράφου, χωρίς την παρουσία τη δική σας. Για ποιον λόγο? Γιατί δεν θέλαμε να δώσουμε τόσο μεγάλη έκταση στο θέμα. Τα πράγματα πήραν άλλη τροπή όμως. Η Γενική Συνέλευση αποφάσισε όχι. Δεν αποφάσισε πλέον ο πρόεδρος ή το Διοικητικό Συμβούλιο. Η Γενική Συνέλευση. Και μάλιστα σε μια μαζικότατη τέτοιο, εγώ να σας λέω ότι είμαι 8 χρόνια πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Δαιμόνων, ποτέ δεν ξαναείδα τόσους γονείς στο σχολείο μας. Για κανέναν άλλο λόγο. Η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης ήταν η ίδια με του Διοικητικού Συμβουλίου. Ήταν πάλι όχι. Και ήταν καθαρά για θέματα υγιεινής. Βέβαια, όταν είναι 100 γονείς μαζεμένοι και δεν υπάρχει ενημέρωση και δεν υπάρχει κάποιος ειδικός, φανταστείτε ότι μπορεί να ακουστούν. Είναι λογικό. Δεν είναι όμως ούτε ρατσιστικό, ούτε ξενοφοβικό. Μιλάμε για την υγεία των παιδιών μας, χωρίς να γνωρίζουμε όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Πήραμε τέλος πάντων μία απόφαση όχι. Έχουμε λοιπόν τη εντολή της Γενικής Συνέλευσης του Συλλόγου. Πώς? Θα μου πείτε, δεν είναι στο χέρι σας. Εντάξει, δεν είναι στο χέρι μας. Αλλά σαν Γενική Συνέλευση, μιας και ερωτηθήκαμε από εσάς, εμείς δεν συνενούμε στο να έρθουν τα προσφυγόπουλα στα κτηριακά σπίτια και νομίζω όλοι οι σύλλογοι το ίδιο πράγμα αποφάσισαν. Δεν βλέπω εδώ βέβαια τον πρόεδρο του Συλλόγου του 3ου Δημοτικού, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι, τέλος πάντων. Ωραία, εντάξει. Θέλω το δημοτικό. Τότε λοιπόν αρχίζει μια επίθεση ενάντια, και δεν μπορώ να την καταλάβω αυτή, ρε παιδιά. Πραγματικά δεν μπορώ να την καταλάβω. Είναι και ο τύπος εδώ πέρα. Είναι δυνατόν να μαζευτήκαν 20.000 ξενοφοβικοί και ρατσιστές μέσα στην Αλεξάνδρεια? Κύριε Διαμαντόπουλε, είναι δυνατόν να βγαίνετε και να κάνετε τοποθέτηση εσείς? Θα σας το πω πώς χαρακτηριστικά το είδατε, το είπατε. Εμβόλια βρεθήκαν. Εμβόλια κατά του ρατσισμού θα βρεθεί. Το είπατε, δεν νομίζω. Βεβαίως. Και συνεχίζετε παρακάτω. Στις Βαρβάρες, λέει, που λυθήκαν όλες οι απορίες, οι γονείς δεν είχαν πρόβλημα. Στην Αλεξάνδρεια όμως, παρόλο που απαντηθήκαν όλα τα ερωτήματα, επικράτησαν ξενοφοβικές και ακραίες τάσεις. Κύριε Διαμαντόπουλε, λέτε ψέματα. Δεν απαντηθεί κανένα ερώτημα. Πρώτη φορά μας ενημερώνετε τώρα, σήμερα. Εάν αυτή η συζήτηση, και σας μιλάω ειλικρινέστατα, γινόταν πριν όλα αυτά, να είστε σίγουροι ότι θα είχαμε τελείως διαφορετική τροπή των πραγμάτων. Να απαντήσω.
Όχι, θα μου αφήσετε σας παρακαλώ να τελειώσω και μετά. Όσο θέλετε, αλλά απαντήσω όμως. Βεβαίως, βεβαίως. Χαλίπων ότι δεν το... Δεν είμαστε ούτε ξενοφοβικοί ούτε ρατσιστές. Είμαστε γονείς που δεν κάνουμε ούτε πολιτική, γιατί μπλεχτήκανε και διάφοροι πολιτικοί μέσα. Κάποιοι μας είπαν εδώ τοπικοί άρχοντες ότι είναι δικαίωμα των παιδιών, όλων των παιδιών του κόσμου, λες και εμείς δεν ξέρουμε. Λέτε και εμείς δεν έχουμε. Και η μόρφωση, ξέρετε, δεν είναι μόνο να έχει τελειώσει ένα πανεπιστήμιο. Εντάξει, κάποιοι από εμάς έχουν τελειώσει πανεπιστήμιο, αλλά δεν είναι όλοι που έχουν τελειώσει πανεπιστήμιο. Αυτό λοιπόν που θέλανε να μας περάσουν και αυτό που θέλανε, ντροπή για την πόλη της Αλεξάνδρειας. Βγαίναμε στα site και διαβάζαμε το τέτοιο. Για καθίστε, ρε παιδιά. Ποια ντροπή της πόλης της Αλεξάνδρειας? Ρωτηθήκαμε για ένα πράγμα λέγοντας πλήρη άγνοια και είπαμε το φυσιολογικό όχι. Εάν λέγαμε ναι, νομίζω ότι θα ήταν παράλογο. Είμαστε οι μόνοι σε όλη αυτή την ιστορία, η οποία την κάνουμε πολιτική. Οι οποίοι δεν είμαστε αμερβόμενοι, δεν είμαστε υπάλληλοι, δρούμε, λέμε, μιλάμε, κάνουμε οτιδήποτε με ένα γνώμονα, τον καλό των παιδιών μας. Έχετε δίκιο, όλοι ο καθένας μπορεί να έχει δίκιο, μπορεί να έχουμε άγνοια για κάποια θέματα, αλλά για την άγνοια αυτή δεν ευθυνόμαστε εμείς. Δεν ευθυνόμαστε εμείς. Δεν ενημερωθήκαμε από κανέναν και ξαφνικά πρέπει να απαντήσουμε για ένα θέμα πολύ πολύ σοβαρό. Κύριε Διαμαντόπουλε, αυτή τη στιγμή τα δεδομένα είναι τα εξής. Όλοι μας εμείς έχουμε μία ρητή εντολή από τις Γενικές Συνελεύσεις και ξέρετε, η απόφαση της Γενικής Συνέλευσης υπερσκελίζει την απόφαση του Συμβουλίου. Άρα και να βρεθούμε εμείς 5 άτομα εδώ και να πούμε ότι ναι, αλλάξαμε γνώμη, ήταν πολύ καλή η ενημέρωση και πράγματι ήταν καλή η ενημέρωση, αλλάξαμε γνώμη, δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Όταν έχουμε ήδη τις αποφάσεις των Γενικών Συνελεύσεων. Ρωτάω λοιπόν και θα ήθελα και την άποψή σας να μου πείτε, εάν θα έπρεπε αυτό το πράγμα που κάνετε τώρα, γιατί εμείς δεν μπορούμε να συγκαλέσουμε πάλι η Γενική Συνέλευση, να προσπαθήσω εγώ να πείσω τους γονείς για πράγματα που δεν γνωρίζω. Θα πρέπει να μου τα γράψει ένα χαρτί η κυρία και να κάθομαι να τα αποστηθήσω. Και αν μου γίνει μια ερώτηση να λέω, τι να σας πω, ρε παιδιά, γεωπόνος είμαι εγώ, δεν είμαι γιατρός. Αυτά μου είπαν, αυτά σας λέω. Μήπως θα έπρεπε να κάνετε μια Γενική Συνέλευση. Συγγνώμη. Μήπως θα κάνετε μια ενημέρωση στην αίθουσα του Δημαρχείου, που είναι μεγάλη. Συγκέντρωση με όλους τους συλλόγους και να ενημερώσετε όλους τους γονείς. Γιατί, σας ξαναείπα, δεν είναι ούτε θέμα ξενοφοβισμού, ούτε θέμα ρατσισμού. Είναι θέμα καθαρά λάθος χειρισμών. Και πώς εμείς να εμπιστευτούμε, σας ρωτάω, πώς εμείς να εμπιστευτούμε όλους αυτούς που τόσους μήνες μας χορεύαν και στους μας είπαν και ρατσιστές. Πώς θα σας. Μου είπε ο κύριος εκεί πέρα ότι αύριο θα ξεκινήσουν τα κοντέινερ. Δεν το πιστεύω, κύριε. Μπορεί να είναι έξω από την Αλεξάνδρεια τα κοντέινερ, εντάξει. Απλά θέλω να σας δείξω ότι δεν μπορώ να πιστέψω πλέον. Όταν έγινε όλο αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να πιστέψω τίποτα από όλα αυτά που μου λέτε. Θα δείτε πώς θα εξηγήσω. Ναι, κατάλαβα τον τρόπο που το λέω. Δεν θα έλεγα κάτι έτσι εντελώς τυχαία. Ναι. Μα εδώ μας ρωτήθηκε στην αρχή ποια θα είναι η γνώμη μας και όταν είπαμε στη γνώμη μας, βρήκαμε τον πελά μας. Βρεθήκαμε πρωτοσέλιδα σε εφημερίδες. Ωραία, στο τέλος. Θα πρέπει να μην είναι μακρηγορό. Μια και κατηγορούμε και μπορεί να θεωρούμε από κάποιος ότι έπρεπε να απολογηθώ κιόλας και δεν έχω κανένα θέμα να απολογηθώ σε όλα. Ξεκινάω από το πιο ήπιο. Ρωτηθήκατε από τους διευθυντές των σχολείων ποια θα είναι η άποψή σας. Λάθος για μένα. Αυτό ζήτησε η περιφέρεια. Το μετέφερε. Όταν υπάρχει νομικό πλαίσιο, προφανώς από το Υπουργείο, δεν κατηγορώ εσάς. Το Υπουργείο στην περιφέρεια, η περιφέρεια εγώ στους διευθυντές των σχολείων. Εντολή υπηρεσιακή. Δεν συμφωνούσα, γιατί το να διερευνήσει ο διευθυντής του σχολείου διαθέσεις σημαίνει επαφή με συλλόγους κλπ. Δεν υπήρχε τότε ακόμα η εικόνα μπροστά μας που είναι τα πράγματα, άρα ξέραμε τι θα γίνει. Ήταν όμως μια υπηρεσιακή εντολή, η οποία διαβιβάστηκε λάθος για μένα με τον τρόπο που έγινε. Και το λέω ευθέως.
Και δεν φταίει κανένας εάν στη φάση εκείνη είχε μια αλφα ιδέα τοποθέτηση. Θέλω να σου καθαρίσω κάτι όμως. Η διαδικασία για μένα ήταν λάθος, γιατί η διερεύνηση των διαθέσεων ήταν λάθος για ένα πάρα πολύ απλό λόγο. Γιατί υπάρχει σαφές νομικό πλαίσιο. Επειδή είσαστε γεωκόνους, από ό,τι άκουσα, έχω υπόψη μου παλιά στα χωράφια ρίχνανε ένα πολύ ισχυρό δηλητήριο, το κορατέρδουμα. Αυτό δια νόμου απαγορεύτηκε. Έχει νόημα να μαζευτούμε τώρα καμιά δεκαπενταριά παραγωγή που παραγωγώθηκε εγώ έχω ένα χωράφι και να πούμε εμείς θα φέρουμε από την Βουλγαρία κορατέρ και θα ρίξουμε στα χωράφια μας. Να διερευνήσουμε δηλαδή την πιθανότητα να ρίξουμε το δηλητήριο στο χωράφι. Για μένα, εφόσον υπήρχε νομικό πλαίσιο σαφές, η διερεύνηση έπρεπε να λυθούν απορίες για μένα. Όχι θέλετε δεν θέλετε. Για μένα είναι επιτυχές. Υπάρχει νόμος υποχρεωτικός και μας υποχρεώνει και τη χώρα. Άρα το ναι ή όχι δεν έχει κανένα νόημα. Η διερεύνηση, οι απορίες όμως, η προετοιμασία, η ενημέρωση κλπ. Ναι, έπρεπε να γίνει. Απαραίτητα. Στη φάση εκείνη, να με αφήσετε να τελειώσω. Θα τελειώσω και μετά. Έχω ακούσει πολλά, θα τελειώσω και μετά. Περιμένετε, μην βιάζετε. Λοιπόν, πρώτο λοιπόν αυτό. Δεύτερο, όταν ζητήθηκε η διερεύνηση, δεν είχαμε ξεκάθαρη εικόνα, εμείς τουλάχιστον στους νομούς, σαν διεύθυνση εκπαίδευσης, ούτε η διεύθυνση υγείας της πορείας του εμβολιασμού. Κάναμε συνάντηση στην Αντιπεριφέρεια, ενημερωθήκαμε από το Υπουργείο Υγείας, τότε πληροφορηθήκαμε και δεν ξέραμε το χρονοδιάγραμμα των εμβολίων, ώστε και εμείς θα πούμε το Υπουργείο περιμένετε, δεν είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αυτά στην πορεία δρομολογήθηκαν, έγιναν, τελειώσαν και σήμερα επίσημα σας ενημερώνουμε. Εάν λοιπόν με καλούσατε στη συνάντηση, εάν λοιπόν, δεν θα με διακόψετε όπως είπα, εάν με καλούσατε στο διάστημα εκείνο να έρθω, θα σας λέτε ίδια πράγματα. Μα εμείς θα σας καλέσουμε, σε παραμιλάτε. Γιατί? Εσείς μας ρωτάτε και εμείς θα σας καλέσουμε γιατί να σας ρωτήσουμε γιατί μας ρωτάτε. Είπατε, κάνατε μια συνάντηση. Δεύτερο τώρα. Και δεν ήρθα να σας πω. Θα σας λέτε ίδια πράγματα. Αν λέω με καλούσατε, θα σας λέτε ίδια πράγματα. Εσείς βασιζόμενοι στην άκρη έχουμε ρατσιστές. Άρα βασιζόμενοι στην άκρη μας, μας κατηγορήσετε για ρατσιστές, κύριε Διαμαντόπουλο. Τώρα λοιπόν έχουμε τα στοιχεία και επίσημα σας ενημερώνουμε. Πρώτον. Δεύτερον, επειδή αναφερθήκατε σε μια φράση που είπα εμβόλια που θα βρούμε κατά του ρατσισμού, για τα προσωπικό που θα βρούμε, θα βρούμε για τους ρατσιστές. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Επειδή το διάστημα εκείνο μετά από όσα έγιναν στο πρώτο δημοτικό σχολείο, με πήραν τηλέφωνο όχι από τις εφημερίδες της χώρας, αλλά και από τη Γερμανία, από το ZDF, είπα κάτι. Τα μεμονωμένα περιστατικά δεν αλλάζουν την εικόνα μιας πόλης, μιας περιοχής, ενός νομού και μιας χώρας. Τα μεμονωμένα περιστατικά όμως, και μεμονωμένο περιστατικό, κύριε Ευαγγελόπουλο, είναι να έρχεται ένας γονέας, ενώ μιλάω, με σηκωμένο το χέρι κατά πάνω μου και να μου λέει τι μου τους έφερες εδώ ρε. Αυτό είναι ρατσιστικό, κύριε Ευαγγελόπουλο, δεν είναι απορία. Ρατσιστικό επίσης είναι η κυρία στο πρώτο σχολείο, να τελειώσετε, γιατί με κατηγορήσατε για ρατσισμό κλπ. Ρατσιστικό, έχετε υπομονή λίγο, εγώ σας άκουσα πάρα πολύ υπομονή. Γιατί δεν ακούτε. Ακούστε. Ρατσιστικό είναι να βγαίνει η κυρία, προφανώς μητέρα παιδιού θα ήταν, με σηκωμένο το χέρι, με το δάχτυλο και να λέει μην τολμήσετε και διδάξετε στα παιδιά μας, στα δημοτικά σχολεία, οτιδήποτε έχει σχέση με τους πρόσφυγες. Αυτά είναι ρατσιστικά. Ρατσιστικά είναι να παίρνεις ένα περιστατικό που ήταν μπροστά μας γιατροί, που συνέβη ιατρικό περιστατικό, να το μεγεθύνεις και να λες από αυτό το περιστατικό. Δεν αναφέρθηκα για αυτά, κύριε Διαμαντόπουλε. Σας παρακαλώ πολύ τώρα. Άστε με να απαντήσω όπως το εκλαμβάνω εγώ. Όχι, όπως ξεφεύγει. Όχι. Από εδώ λοιπόν, από ένα περιστατικό, το οποίο μεγεθύνεται και συνάγεται εύκολα ότι όλα τα παιδιά είναι ασθενείς και όλα θα μας κολλήσουν, αυτό είναι ρατσιστικό και υποκινεί καμιά φορά και σε διακρίσεις. Είπα όμως ότι και αυτά τα περιστατικά τα μεμονωμένα, που πάλι είπα σε ένα ραδιόφωνο πανελλαδικό που είναι λίγα και δεν αντανακλούν το κοινό αίσθημα μιας περιοχής, όταν είχαν έρθει εδώ οι πρόσφυγες τους ακάλεσε πιο πολύ από όλους, αυτή είναι η πραγματική εικόνα της πόλης και της συμμαθίας κατά τη γνώμη μου και της χώρας. Με μονομένα περιστατικά ρατσιστικής συμπεριφοράς και ξενοφοβικής υπήρξαν.
Υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό και έδωσε εντολή ο εισαγγελέας αυτά να διερευνηθούν. Όχι η γενική εικόνα. Αν θέλουμε τώρα εμείς να πούμε ότι μεμονωμένα περιστατικά δεν υπήρξαν, θα σας πω ότι ήμουν αυτό που Κύριε Διαμαντόπουλο, σας διαβάζω επιλέξει. Τι συμβαίνει όμως, σας άκουσα με πάρα πολλές απορίες. Οι γονείς δεν έκανε πρόβλημα. Στην Αλεξάνδρεια όμως, παρότι απαντηθήκαν όλα τα ερωτήματα, πέστε μου που απαντηθήκαν. Βέβαιως, στην Αλεξάνδρεια, στο Δημοτικό Σχολείο που στο κάνει που έγινε συνάντηση, όσα ερωτήματα βάλατε απόψε και εκεί για τη μεταφορά, για το κόστος, για την καθαριότητα, πού θα γίνουν οι τάξεις κλπ. Απαντήθηκαν όλα, κάποιοι δεν θέλουν να ακούσουν. Δεν ήταν αυτό το όχι. Δεν απαντήθηκαν. Για την υγιεινή και την υγεία ήταν το όχι, όχι για αυτά. Αυτό θα πω. Όχι. Όλα αυτά ερωτήθηκαν που είπα τώρα και απαντήθηκαν. Στο θέμα της υγιεινής που ρωτήθηκα, σας μετέφερα επιλέξει το βράδυ εκείνο ότι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου είπε προς εμάς και το λέω εγώ σε εσάς, κανένα παιδί δεν θα πάει στο σχολείο ανεμβολίαστο. Ήταν δέσμευση όλων. Εμβόλια δεν είχαν γίνει ακόμα. Απάντησα όμως ότι δεν θα πάει κανένα ανεμβολίαστο. Αυτό και απαντήθηκε. Παρόλο λοιπόν ότι απαντήσαμε στα ερωτήματα αυτά, ακόμα και στο θέμα της υγιεινής και στην κάλυψη των εξόδων, γιατί κάποιοι είπαν ότι θα πληρώσουν τα έξοδα, εξυπηρώνουν τους φόρους κλπ. Κάποιοι, λίγοι, δεν θέλουν να ακούσουν. Δυστυχώς, όπως το ξέρετε πάρα πολύ καλά και εσείς όλοι σας, ότι αν 100 άτομα, στα 100 άτομα, εάν 99 βγάλουμε από το πορτοφόλι μας και δώσουμε μια βοήθεια σε έναν πρόσφυγα, όπως στην Αλεξάνδρεια, εμείς ένα πρωτοβάθμιο κάναμε και δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης. Η Αλεξάνδρεια, που τους διευθυντές των σχολείων, ήταν από τους πιο δραστήριους με τη δική σας βοήθεια. Λοιπόν, πουθενά δεν ματιεύτηκε. Στα ψηλά γράμματα πέρασε. Εάν στα 100 άτομα λοιπόν, οι 99 είναι αυτοί που είναι. Και πιστεύω έτσι είναι. Ένας να βγει να φωνάξει, να μην ακούσει, να πει αυτές τις ακραίες απόψεις, δυστυχώς αυτός ο ένας από τον τύπο παίρνεται, παρουσιάζεται. Γι' αυτό είπα ότι αμαυρώνεται μία περιοχή για κάποιες περιπτώσεις ελάχιστες που πρέπει να τους πείσουμε. Αλλά δυστυχώς, κύριε Ευαγγελόπουλε, για να είμαστε ειλικρινείς και τώρα στα μάτια, κάποιοι, λίγοι, δεν θέλουν να πιστούν. Γι' αυτό είπε εδώ από εσένα, δεν είμαστε για να πείσουμε κανέναν. Έχετε υπόψη ότι το 95% για τα εμβόλια κατά του ρατσισμού, τα πού θα τα βρούμε, ισχύει και τώρα για τις περιπτώσεις εκείνες τις ελάχιστες που παρουσιάζονται σε όλες τις κοινωνίες. Παντού. Παίρνει πάνω όμως μια ολόκληρη περιοχή. Αν νομίζετε ότι έτσι είναι, σας το διευκρινίζω. Που θα γυρίσει και θα διαβάσει τις δηλώσεις θα μου πει «Παπάισα ρατσιστής και πιστέψτε με δεν είμαι». Να σας πω κάτι. Ένας αθλητής από τα Αλεξάνδρεια, νομίζω του μπάσκετ, που είναι στην Αθήνα, που έπαιρνε μία ανακοίνωση και έκανε το γύρο όλο τον μπλοκ στην Ελλάδα. Πώς? Γιαννόπουλος, μπράβο. Στην Κρήτη πρέπει να είναι. Ναι, αυτός έκανε κάτι δηλώσεις πολύ βαριές. Που το λένε που είσαι και λέει δεν θέλω να πω που είμαι. Αυτόν τον έβαλε κανένα σε μεγάλη κουβέντα, κύριε Ευαγγελόπουλο. Έτσι εκλήφθηκε από τις 5 φωνές τις ακραίες. Εγώ θα ήθελα και αυτές τις 5 φωνές τις ακραίες σήμερα, αν. Δεν ξέρω αν υπάρχει μέσα, αλλά στα άλλα σχολεία. Ενημερώθηκε από τα site. Και στα site λοιπόν έχουν τις δικές σας απόψεις και όχι τις δικές σας. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Εντάξει, όχι βέβαια κύριε Ευαγγελόπουλε, μετά από 10 μέρες έκανα δήλωση εγώ και την άλλη μέρα δήλωση ο Γιαννόπουλος. Όχι βέβαια. Εντάξει. Δεν το παίρνετε έτσι. Και ξέρω ότι έχετε πει εσείς για μένα. Ξέρω όλους τους χρόνους. Ότι είμαι εγώ υπεύθυνος. Αλλά να σας πω κάτι. Εμείς, σαν διευθύνσεις εκπαίδευσης, έχουμε φορτωθεί όλο αυτό το έργο. Για κάποιους, επειδή είχε αυτό το μοντέλο της εκπαίδευσης, βγήκαν site ο Διαμαντόπουλος είναι ρατσιστής. Για κάποιους άλλους, ο Διαμαντόπουλος είναι διεθνιστής. Για κάποιους είναι ΣΥΡΙΖΑ, για κάποιους είναι Νέα Δημοκρατία. Τι δουλειά μας κάνουμε. Ενημερώνουμε, εκτελούμε, εφαρμόζουμε τους νόμους, εκτελούμε τις περιφερειακές εντολές. Εδώ όμως θέλω να σας πω, κύριε Ευαγγελόπουλε, θέλω να σας πω όμως ότι εδώ σήμερα εμείς δεν θα συμμετάσχουμε σε μια διαδικασία για να αποφασίσουμε εάν θα ρίξουμε στα χωράφια μας κορατέρ. Γιατί δεν απαγορεύεται. Να πω κάτι. Αυτό κύριε Διαμαντόπουλε που κάναμε σήμερα, πιστεύω ήταν πολύ σωστό για όλους μας. Δεν μπορούσε να γίνει πιο νωρίς. Πώς να γλιτώσουμε όλο αυτό. Είμαστε εδώ και ένα μήνα. Ένα λεπτάκι λίγο να τελειώσουμε. Είμαστε εδώ και ένα μήνα σε επαφή με την κυρία Καραμελίδου. Τα εμβόλια να έρθουν, να χορηγηθούν, να γίνουν προστατευόμενοι.
Αν σας το έλεγα πριν από 20 μέρες, θα μου λέγατε θα γίνει. Ο κ. Ευαγγελόπουλος είπε, βέβαια στην ίδια αστείου, ότι τα κοντέινερ για να έρχονται θα τα πιστέψω. Έχει δίκιο ο Άδω. Αν σας έλεγα εγώ πριν από 20 μέρες, αγαπητοί γονείς, τα εμβόλια θα έρθουν και θα γίνουν. Δεν θα πίστευε κανένας. Τώρα λοιπόν με την κυρία Καραμελίδου που έχουμε μια επαφή εδώ και 20 μέρες καθημερινά, λοιπόν, και μιλάμε συνέχεια στο διοκτήριο, τα εμβόλια παραγγέλθηκαν, ναι, ήρθανε, πού είναι στο νοσοκομείο στο Χαμακείο, τα παρέλαβαν οι γιατροί, τα παρέλαβαν. Γίναν. Τώρα συγκεντρώνουμε επίσημα. Εάν πάλι όμως δεν μπορώ να σας πείσω. Γιατί ρωτηθήκαμε πριν 1,5 μήνα δηλαδή το Ορίστε. Γιατί ρωτηθήκαμε πριν 1,5 μήνα. Σας είπα ότι και όλα δεν έπρεπε να γίνει. Με τους διευθυντές που μίλησαν, τους είπα η περιφέρεια θέλει διακριτική διερεύνηση. Λάθος για μένα ήταν. Τι το πάλι. Να μιλήσουμε κι εμείς. Λοιπόν, μπορώ να έχω το λόγο. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, εγώ είμαι πεπισμένος, είμαι σίγουρος, η κοινωνία της Αλεξάνδρειας, όχι μόνο δεν είναι ρατσιστική, αλλά είναι μια κοινωνία φιλόξενη και με ιδιαίτερες ευαισθησίες. Τα δημοτικά σχολεία, πολύ καλά κάνατε και το είπατε, να το πούμε, να τα ακούσουν όλοι οι γονείς και βέβαια οι πρόσωποι του τύπου. Τα δημοτικά σχολεία, δεν ξέρω αν δεν ακούγουμε, τα δημοτικά σχολεία και με την προτροπή του προϊσταμένου, και αυτό δεν το λέω επειδή είναι μπροστά, αυτός πήρε την πρωτοβουλία, κάναμε ένα δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης, μαζεύαμε τρόφιμα, ρούχα, είδη πρώτης ανάγκης και στέλναμε όπου υπήρχε ανάγκη. Όταν άρχισαν να περνάνε τα λεωφορεία και να σταματάνε εκεί στα ΣΕΑ Πλατάνου, πήγαμε πολύ με τα δικά μας αυτοκίνητα και κουβαλήσαμε πράγματα και δώσαμε και πραγματικά... Οι πολίτες της Αλεξάνδρειας τα κάναμε. Οι πολίτες της Αλεξάνδρειας. Δεν ήταν δικά μας, ήταν εσείς. Ήταν η κοινωνία της Αλεξάνδρειας, εμείς είπαμε στα παιδιά, τα παιδιά είναι δικά σας, τα φέρανε εκεί και κάναμε τα πάντα. Επίσης, στο Δημαρχείο κουβαλήσαμε πάρα πολλά πράγματα για τους πρόσφυγες. Η αλήθεια επίσης είναι ότι, ας πούμε, εγώ που θα πω για το δικό μου σχολείο, 4 φορές το κάναμε αυτό. Όχι μόνο τρόφιμα και ρούχα, αλλά και είδη πρώτης ανάγκης. Αυτά που μας ζητήθηκαν. Εσείς τα δώσατε, τα δώσαμε εμείς μόνο. Από εκεί και πέρα. Η αλήθεια είναι. Γρηγόρη, αυτό το έχετε στο ίντερνετ, το δημοσίευσε, το γράψε. Όχι, δεν το γράψαμε. Την απόφαση στην κυρική τέτοιο, δεν νομίζω. Όχι, όχι. Γιατί διαβάζετε λίγα. Διαβάζετε όλα. Επικαλούμε και τη μαρτυρία. Επικαλούμε και τη μαρτυρία. Τελευταία που πήραμε. Συγγνώμη να τελειώσω, γιατί θα βάλουμε πράγματα στη σειρά. Νομίζω θα βοηθήσουμε. Όλοι θέλουμε το καλό εδώ πέρα. Υπήρχαν και μέλη του τύπου, ήταν εκεί που και αυτοί δίνανε πράγματα στους πρόσφυγες. Πραγματικά ο τόπος μας, επειδή εμείς οι τόποι ειδικά έχουμε και το ζήτημα αυτό της φιλοξενίας σε πολύ ψηλό βαθμό, νομίζω ότι κάναμε ό,τι περνούσε από το χέρι μας. Απ' την άλλη, αυτό που ακούστηκε και αγαπητοί γονείς και κύριοι προϊστάμενοι, είναι μια πραγματικότητα. Ότι υπήρξαν κακοί χειρισμοί και όντως η πολιτική ηγεσία εθελοτυφλούσε. Πραγματικά οι άνθρωποι δεν ελιάζονταν στην ομάδα. Όταν κάποιος άνθρωπος τους έλεγε ότι υπάρχουν 3 εκατομμύρια πρόσφυγες στην Τουρκία και οι οποίοι θα έρθουν στην Ελλάδα και αυτόν τον άνθρωπο, αυτοί τον απομόνωσαν και δεν πήραν τα κατάλληλα μέτρα, βρέθηκαν οι τοπικές κοινωνίες στα χαμένα να ψάχνουν κάποιες λύσεις. Εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχουν κάποιες προθέσεις, ότι υπήρξαν ρατσιστές. Πιστεύω ότι είναι ζήτημα κακών χειρισμών. Ίσως είναι ο υπερβάλλον ζήλος, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό. Νομίζω ότι πολλά πράγματα με αυτή τη συνάντηση σήμερα λύνονται όσον αφορά τις γενικές συνελεύσεις. Και εγώ ως διευθυντής σχολείου. Νομίζω ότι είναι ηθικό το. Θα σας πω, κύριε. Είναι ηθικό το θέμα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Πρέπει να κάνουμε πάλι γενική συνέλευση. Θα σας πω, επειδή ξέρω από διαδικασίες, κύριε Ευαγγελόπουλε, πολλά χρόνια. Με προτροπή του προϊσταμένου ζητήθηκε να διερευνηθούν οι απόψεις και των εκπαιδευτικών. Κάναμε λοιπόν σύλλογο διδασκόντων και να διερευνηθούν οι απόψεις του Συλλόγου Γονέων. Κάναμε λοιπόν σύλλογο διδασκόντων. Εγώ είμαι περήφανος για το ότι είμαι εκπαιδευτικός και για τους συναδέλφους που έχω εκεί. Κανένας δεν εξέφρασε κανένα σχόλιο αρνητικό για αυτά τα παιδάκια τα οποία ήρθαν εδώ γιατί δεν ήθελαν. Έγινε πόλεμος. Φανταστείτε όταν συνέβαινε. Έλεος, ναι, προς Θεού. Όλοι λοιπόν. Υπήρχε όμως η ανησυχία, να σας πω τα ίδια πράγματα λέμε. Υπήρχε ανησυχία από όλους μας σε αυτά τα ζητήματα που βάλατε κι εσείς.
Γιατί και εμείς είμαστε καθημερινά μέσα σε αυτά τα παιδιά και τα άλλα παιδιά που θα έρθουν, που είναι παιδιά του κόσμου και αυτά παιδιά δικά μας θα είναι. Και εμείς είχαμε το ζήτημα της υγείας, το ζήτημα της υγιεινής των χώρων, το ζήτημα της καθαριότητας και το πρακτικό ζήτημα πώς θα λειτουργήσει. Αυτές τις ανησυχίες τις μεταβιβάσαμε. Είπαμε ότι εμείς δεν έχουμε κανένα πρόβλημα γιατί εκτός των άλλων είμαστε και υπάλληλοι, αλλά με αυτά τα ζητήματα τι θα γίνει, θέσαμε αυτά τα ερωτήματα. Κάπως έτσι τα θέσατε κι εσείς. Πολλές φορές όμως όταν οι διαδικασίες γίνονται με κάποιο τρόπο, ίσως όχι αυτόν που πρέπει, εν πάση περιπτώσει, γι' αυτό το λόγο καμιά φορά ο εκνευρισμός, οι ακραίοι άνθρωποι μπορεί και να κυριαρχήσουν. Δεν είμαστε τέτοιοι. Τι μπορούμε να κάνουμε? Έχουμε εδώ τις διαβεβαιώσεις του προϊσταμένου, του υπευθύνου που δεν είναι συντονιστής, της Διεύθυνσης Υγείας, του νοσοκομείου, καθαρά των ανθρώπων που γνωρίζουν. Θέλετε να κάνετε γενικές συνελεύσεις. Έχετε το δικαίωμα. Εμείς είμαστε συνδικαλιστές. Κάθε εβδομάδα, όταν προέκυπταν καινούργια δεδομένα, καλούσαμε τα μέλη μας σε μια καινούργια γενική συνέλευση για να ενημερώσουμε για τα καινούργια δεδομένα. Εάν λοιπόν υπάρχουν τέτοια πράγματα, χωρίς φωνές και χωρίς κραυγές, με μια καινούργια γενική συνέλευση μπορεί να λυθεί το ζήτημα. Επίσης, να επισημάνω το γεγονός του νομικού πλαισίου το οποίο υπάρχει. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Η χώρα έχει διεθνείς συμβάσεις. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να παρέχουμε κάποια πράγματα σε αυτούς τους ανθρώπους που βρέθηκαν εδώ εξαιτίας του πολέμου. Λοιπόν, εφόσον είπαμε, η πολιτική ηγεσία για μένα είχε κάνει σημαντικότατα λάθη και παραλήψεις. Δεν μπορεί να εθελοτυφλείς και να λες αυτοί λιάζονται εδώ και εκεί. Προς Θεού, το καταλαβαίναμε όλοι. Οι κοινωνίες όμως πολλές φορές τις υπερβαίνουν και τις ηγεσίες. Ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό το πώς τρέξαμε εκεί στα Σέα Πλατάνου όλοι και πήγαμε πράγματα σε αυτούς τους ανθρώπους. Και κλαίγαμε και εμείς, κλαίγαν και αυτοί. Και δεν το κάναμε για να παραστήσουμε κάτι, πονάμε γιατί ο Έλληνας ξέρει από προσφυγιά. Και τώρα νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία, εφόσον αυτά τα πράγματα έχουν γίνει, όπως λέει ο προϊστάμενος, όπως λέει η Διεύθυνση Υγείας, όπως λέει το νοσοκομείο, όπως υπάρχει ο συντονιστής εκεί, νομίζω ότι τώρα μπορούμε να δούμε τα πράγματα με έναν διαφορετικό τρόπο. Σε καμία περίπτωση δεν θα δεχτούμε και δεν θα πούμε ότι η κοινωνία της Αλεξάνδρειας έχει τέτοιου είδους φαινόμενα. Μπορεί να έχουμε ένα ποσοστό της τάξης του 5 ή του 10% ή του 7, του 3 που είναι ακραίοι. Εντάξει, αυτό υπάρχει παντού. Εντάξει, να κλείσουμε και στόματα με τις πράξεις από εδώ και πέρα. Εντάξει, από εκεί και πέρα και εμένα όσον με αφορά σε ένα εκπαιδευτικό, όπου μπορούσα, είτε στις εφημερίδες, είτε όπου ερωτήθηκα, αυτό πέρασα και νομίζω ότι αυτό πρέπει να κάνουμε όλοι. Ευχαριστώ. Μπορώ να φωνάσω. Εσείς είπατε πολύ ωραία ότι ψηφίστηκε με τα παιδιά υποχρεωτικά να πάνε. Είπατε και δεν ήσασταν υποχρεωμένοι να μας ρωτήσετε αν τους δεχόμαστε. Υπάρχει περίπτωση σε άλλο χώρο, το σκεφτήκατε την πρόταση σε άλλο κτίριο, εκτός από το σχολείο? Σε σχολεία εντάσσονται. Για σχολείο μιλάμε και εμείς. Ο νόμος 3386 λέει με σαφήνεια τα παιδιά αυτά υπάγονται στην υποχρεωτική εκπαίδευση και μάλιστα στο ίδιο άρθρο αναφέρει μέσα ότι έχουν ελεύθερη πρόσβαση σε όλες τις σχολικές δραστηριότητες. Σε σχολείο δηλαδή που λειτουργεί. Που λειτουργεί τα παιδιά. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα σχολικό κτίριο που δεν είναι σε λειτουργία. Στο δυναμολόγιο του σχολείου, στο μητρό του σχολείου. Ο διευθυντής θα περάσει τα ονοματεπώνυμα στο ηλεκτρονικό σύστημα του Υπουργείου Παιδείας. Τα παιδιά θα πάνε σε σχολείο που λειτουργεί ήδη. Που είναι στη λειτουργία. Ούτε σε κλειστό, ούτε σε αποθήκη, ούτε σε. Όχι, γιατί θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί κάποιο κτίριο που δεν λειτουργεί, σε κάποιο χωριό ενδεχομένως, και έτσι θα είχε σταματήσει όλη η αναστάτωση της κοινωνίας. Όλοι. Δεν θα τίποτα Τι πρόκειται να γίνει με αυτά τα παιδιά μετά να πάμε στο επόμενο που θα γίνει μετά τη φετινή χρονιά. Κανονικά, με βάση το ισχύον νομικό πλαίσιο, τα παιδιά αυτά έπρεπε να ενταχθούν με βάση την ηλικία τους στον πρωινό κύκλο. Για να είμαστε ειλικρινείς. Αυτό είναι το μοντέλο εκπαίδευσης. Στον πρωινό κύκλο. Το Υπουργείο επέλεξε αυτόν τον τρόπο σχολικής ένταξης. Πρώτον, γιατί είναι η πρώτη χρονιά δοκιμαστική και πιθανόν η πολιτική ηγεσία να σκέφτηκε ότι θα πρέπει να αντιδράσεις. Δεύτερον, είναι ότι από τα 20.000 περίπου παιδιά που είναι να πάνε στο σχολείο από το νηπιαγωγείο ως το γυμνάσιο, δηλαδή από 4 χρόνια μέχρι και 15, τα 10.000
είναι σε διαδικασία χορήγησης ασύλου και επανένωσης οικογενειών. Άρα τα παιδιά αυτά του χρόνου δεν θα είναι στην Ελλάδα. Θα έχουν φύγει. Στη Γερμανία, μόνο με την επανένωση των οικογενειών ή τη χορήγηση ασύλου, όπως εξετάζουν τις αιτήσεις ασύλου, η υπατιαρμοστία σε διάφορες χώρες και μόνο στη Γερμανία. Άρα λοιπόν η πολιτεία δεν ήθελε να τα εντάξει τώρα μέσα, δημιουργώντας ασφικτικές συνθήκες στις υπάρχουσες τάξεις, γιατί στις πόλεις ο αριθμός των παιδιών κινείται οριακά συνήθως, είναι στα 25 στο όριο. Έπρεπε λοιπόν με 4-5 παιδιά ακόμα να σπάσουμε τμήματα. Να στηραστούν πού? Δασκάλους μπορεί να είχαμε. Χώρους δεν είχαμε. Άρα λοιπόν επιλέχθηκε αυτό το μοντέλο της πρώτης χρονιάς φέτος να λειτουργήσει έτσι για τους λόγους που σας ανέφερα. Το χρόνο είναι διαφορετική εικόνα. Αυτή είναι η πληροφορία που έχω εγώ από τον υπεύθυνο από το γραφείο, από το Υπουργείο Παιδείας που έχει μια ειδική ομάδα μέσα για αυτό το πρόγραμμα για την εκπαίδευση των προσφύγων. Από τον κύριο Γεωργόπουλο συγκεκριμένα. Δηλαδή, αυτό φάνηκε και από τον αριθμό των προσφύγων στα πολιτεία, τώρα σήμερα έχουν 385. Είχαμε φτάσει 650. Θα δούμε πόσα θα μείνουν και το Υπουργείο Πιθανών είναι να επιλέξει. Λοιπόν, το ερώτημα είναι σημαντικότερο γι' αυτό. Του χρόνου λοιπόν με τα νέα δεδομένα το Υπουργείο θα αποφασίσει όπως προκειμένου από την Υπουργείο Παιδείας ποιο μοντέλο θα ακολουθήσει. Είτε συνέχεια αυτού, είτε ένταξη στο πρωινό κύκλο, με τα πάω υπόψη όμως το αριθμητικά δεδομένα των σχολείων της περιοχής. Δεν μπορώ να σας πω, αλλά και στο Υπουργείο να ρωτήσετε, δεν πιστεύω να σας το πω. Τι θα γίνει πίσω. Δεν έχεις αντίγειο να πω, θα μας πω και εγώ δεν θα έχεις μετανάστες. Εγώ θέλω να σχεδιάσω. Τα εμβόλια τελειώσανε. Όχι, δεν τελειώσανε. Τα εμβόλια δεν τελειώσανε. Ακόμη έχουν να συνεχιστούν δόσεις. Να γίνουν επαναληπτικές. Μήπως αυτό το εμβολίο πότε περίπου υπολογίζεται ότι θα τελειώσει? Τώρα εγώ δεν μπορώ να το απαντήσω γιατί αυτό δεν είναι δική μου αρμοδιότητα. Έρχονται οδηγίες ουσιαστικά κάτω από το Υπουργείο. Είναι κεντρικές οδηγίες κάθε φορά που πρέπει να ξαναγίνουν επαναληπτικές δόσεις. Δεν έρχονται σε μένα. Γιατί όμως θα είμαι καλυμμένη ως μαμά όταν θα τελειώσουν όλα τα εμβόλια. Όχι, δεν θα είστε καλυμμένοι. Λοιπόν, θα σας πω ξανά και σας παρακαλώ όλους πάρα πολύ να το προσέξετε αυτό. Πάτε στο σπίτι, ανοίξτε τα βιβλιάρια σας. Το κάνω σε αυτά διαστήματα και το όλο της Ελλάδας. Μην ανησυχείτε, είστε καλυμμένοι. Εμβολιάστε τα παιδιά σας. Ανάμεσα στις τάξεις σας υπάρχουν παιδιά ανεμβολίως έτσι καλώς Ελληνόπουλος. Καλύψτε τα παιδιά σας. Κάποιες δόσεις ίσως. Δεν μπορεί να είναι ανεμβολίαστα παντελώς. Θα επιτρέψω. Δεν υπάρχουν μία δόση που χάσαμε και εκείνα τα παιδιά δεν θα έχουν τελειώσει το πρόγραμμα. Εγώ προσωπικά δεν πίστηκα. Δεν πίστηκα αυτό το πρόγραμμα. Τα εμβόλια για να καλυφθούν τα προσφυγόπουλα, όχι τα δικά μας παιδιά. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Δεν το λέμε και το ξαναλέμε. Γιατί αυτό είναι τα δικά μας παιδιά θα καλυφθούν αν είναι πλήρως εμβολιασμένα. Αν εσύ έχετε εμβολιασμένο το παιδί σας, πώς θα το κολλήσει το προσφυγόπουλο που μπορεί να είναι ανεμβολίαστο? Δηλαδή πώς, όταν η κόρη μου τη γέννησα στην Αθήνα. Στην Αθήνα κάναν μόνο για ένα τύπο υπατήτητας. Όταν ήρθε εδώ, κάποια στιγμή στα 5 διαπίστωσα ότι έπρεπε να κάνω και τον άλλο τύπο της υπατήτητας. Γιατί στην Αλεξάνδρεια τον κάναν λόγω των βόθρων τότε, δεν υπήρχε αποχέτευση. Λοιπόν, στην Αθήνα δεν το κάνανε. Το εμβόλιο της υπατήτητας Α έγινε υποχρεωτικό τα τελευταία. Ακούστε με λίγο. Πρέπει να πηγαίνετε, πρέπει όποιος έχει παιδιά. Δεν μου αφήσετε να τελειώσω το σχόλιο. Πώς ξέρω εγώ ότι κάποια εμβόλια τα οποία θα κάνουν ή έχουν κάνει στη χώρα τους καλύπτουν και το να μεταδώσουν κάτι εδώ πέρα. Τα παιδιά αυτά κάνει εμβολία Ας ξαναπάμε πάλι από την αρχή. Είναι δύσκολο αυτό που σας λέω. Γιατί κάθε τοποθεσία μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Από αυτό έφερα το παράδειγμα της χώρας. Καταλαβαίνω τι μου λέτε. Να σας πω κάτι ξανά. Το λέω ξανά και ξανά. Είναι δύσκολο να το καταλάβετε. Πώς να το πω πιο απλά δεν ξέρω. Αν τα παιδιά, τα δικά σας, το παιδί σας, είναι εμβολιασμένοι με το βασικό δικό μας εμβολιασμό, ο οποίος περιέχει περισσότερα εμβόλια που περιέχει ουσιαστικά ο δικός τους ο βασικός εμβολιασμός, είστε καλυμμένοι για όλα αυτά τα λοιμώδη νοσήματα τα οποία φοβόμαστε. Την υπατήτηδα Α, για παράδειγμα, είναι 2 υποχρεωτικές δόσεις υπατήτηδας Α για τα παιδιά μας από την ηλικία του 1 έτους. Κάποτε το εμβόλιο της υπατήτηδας Α, το που λέτε,
δεν περιλαμβάνονταν στο βασικό εμβολιασμό, στον υποχρεωτικό βασικό εμβολιασμό, γιατί θεωρούνταν ότι στη χώρα μας είχαμε αυξημένη επίπτωση λόγω των κακών συνθηκών υγιεινής. Πλέον η χώρα μας θεωρείται ότι έχει καλές συνθήκες υγιεινής. Δεν κολλάμε λοιπόν την υπατήτηδα Α εύκολα από εδώ και από εκεί, σαν μια κοινή γαστρεντερίτιδα, όταν είμαστε πιο μικροί και αναγκαζόμαστε να εμβολιάζουμε τα παιδιά μας με αυτόν τον ιό. Γιατί βελτιώσαμε τις συνθήκες μας. Έτσι λοιπόν, όλα τα παιδιά από την ηλικία του 1 έτους στην Ελλάδα πρέπει, γι' αυτό ελέγξτε το, να είναι εμβολιασμένα πλέον με 2 δόσεις υπατήτηδας Α. Αν εμβολιαστούν αυτές τις 2 δόσεις, δεν κινδυνεύουν. Άρα το παιδί από το οποιοδήποτε ΚΑΜ, που αυτή τη στιγμή βέβαια τα ΚΑΜ της Βαρβάρας είναι εμβολιασμένα πλήρως για την υπατήτηδα Α, δεν μπορούν να μεταδώσουν. Και σε επαφή να έρθει, έχει κάνει εμβόλιο. Πώς να σας το πω. Αμέσως θα κινητοποιηθεί η ανοσία του, θα βγάλει αντισώματα για αυτό στο οποίο θα έρθει σε επαφή. Πώς να σας το πω πιο εύκολα. Όχι, ο παιδίατρος, ο κάθε γονιός, δεν προβλέπεται αυτό. Ο κάθε γονιός είναι υπεύθυνος για το παιδί του. Πρέπει να βλέπει, να ελέγχει και να πηγαίνει τακτικά στον παιδίατρο. Να ελέγχει τον εμβολιασμό του παιδιού του. Και δυστυχώς βγαίνουν καινούργια εμβόλια και πρέπει όλοι οι παιδίατροι να είναι ενημερωμένοι και να ακολουθούν το πρόγραμμα εμβολιασμών. Αυτό δεν μπορώ εγώ να το επιβάλλω σε κάποιο γιατρό αν θέλει να κάνει ή δεν θα κάνει. Όμως υπάρχουν εμβόλια. Υπάρχουν εμβόλια καινούργια. Να ελεγχθούν δηλαδή και τα παιδιά στα σχολεία. Ορίστε. Να ελεγχθούν οργανωμένα τα παιδιά στα σχολεία. Ελέγχονται στη ηλικία της πρώτης δημοτικού, όταν εισάγονται στον νηπιαγωγείο, ο έλεγχος της εμβολιαλιστικής κάλυψης από τον παιδίατρο υποχρεωτικά γίνεται όταν συμπληρώνουν τα ατομικά δελτία υγείας μαθητή. Στο νηπιαγωγείο, όταν εισάγονται στην πρώτη δημοτικού, στην τετάρτη δημοτικού, στην πρώτη γυμνασίου και στην πρώτη λυκείου. Όταν έρχονται λοιπόν στο γιατρό να σφραγίσει αυτό το δελτίο, είναι στη διακριτική ευχέρεια του κάθε παιδιάτρου να ελέγξει πρέπει να ελέγξει και από εκεί και πέρα να υπογράψει. Εμείς όταν έρχονται στο νοσοκομείο ελέγχουμε πάντα τα εμβόλια και από εκεί και πέρα γίνεται σύσταση και αν μπορούμε την ίδια μέρα εμβολιάζουμε το παιδί με το συγκεκριμένο εμβόλιο που υπολείπεται. Αυτό είναι ένα από το νόημα, το βασικό νόημα που έχει και το δελτίο υγείας μαθητή. Με έναν τέτοιο τρόπο ελέγχουμε τουλάχιστον και την εμβολιαστική κάλυψη των μαθητών. Άρα λοιπόν, όποιος έχει κάνει δελτίο, ο παιδίατρος του ή όποιος γιατρός το έχει συμπληρώσει, τον έχει ενημερώσει και πρέπει ορθά να τον έχει ενημερώσει για το τι εμβόλια υπολείπονται. Αυτά πρέπει να τρέξει, να τα κάνει, να μπορέσει να τα καλύψει. Από εκεί και πέρα δεν είναι ευθύνη του γιατρού αν δεν τα καλύψει ο γονιός. Πρέπει να είστε όλοι σε εγρήγορση πάνω σε αυτό το ζήτημα. Κάτι άλλο να ρωτήσω. Υπάρχει κάποιο εμβόλιο που γίνεται στην Συρία, στην προκειμένη, που είναι από τη Συρία τα παιδιά του πέρα, και δεν γίνεται εδώ πέρα? Δεν έχω αντιληφθεί κάτι. Όχι. Δεν υπάρχει. Σας λέω, από όσα βλέπουμε. Προφανώς θα μπορούσε να μεταφερθεί έτσι ο ιός. Δηλαδή, μετανάλωση στα μικρά και να. Λέω, δεν ξέρω, δεν γνωρίζω. Ρωτάω αν υπάρχει κάποιο εμβόλιο που κάνουν αυτοί. Όχι, κάνουν λιγότερα. Κάνουν λιγότερα από εμάς. Είναι φανερό ότι κάνουν λιγότερα από εμάς. Τα ίδια εννοώ. Ναι, κάνουν λιγότερα ενώ αυτό που σας είπα. Η πατήτηδα Α δεν είναι υποχρεωτικό σε αυτούς. Φαίνεται. Η ανεμοβλογιά δεν είναι υποχρεωτική. Σε εμάς είναι υποχρεωτικά εμβόλια αυτά. Να του κάτι άλλο. Έχετε διαδικασίες τέτοιες που διασφαλίζετε ότι όταν έχουν καινούργια παιδιά στο κάμπο. Εγώ είμαι από το νοσοκομείο, δεν ασχολούμαι. Έχετε διαδικασίες τέτοιες που θα ελέγχουν τα παιδιά που θα έχουν καινούργια λεωφορεία από τα νησιά. Θα ελεγχθούν και θα έχουν εμβολιαστούν στο πρόγραμμα ή πρέπει να. Ναι. Από το Υπουργείο υπάρχει εντολή στις ΜΚΟ όμως, συγκεκριμένες, τους γιατρούς χωρίς σύνορα, ότι όλα αυτά τα παιδιά που θα έρθουν, γιατί αυτοί δεν είναι σταθεροί, κάθε 15 μέρες αλλάζουν. Συν τα παιδιά που γεννιούνται στο νοσοκομείο, που έχουν ήδη γεννηθεί και είναι ήδη στα κάποια πιθανόν να μην είναι εμβολιασμένα. Αυτά όλα θα εμβολιαστούν. Και πριν καταλήξει το Υπουργείο στα συγκεκριμένα εμβόλια, συνεδρίασε ο Εθνικός Οργανισμός Εμβολιασμού και αποφάσισε ότι πρέπει να γίνουν αυτά βάσει κάποιων ερευνών. Δεν είναι τυχαία αυτά τα εμβόλια τα συγκεκριμένα. Γι' αυτό από την πρώτη στιγμή, ενώ συνεργαζόμαστε με τον κύριο Διαμαντόπουλο, του είπατε, αν δεν έχω συγκεκριμένη πληροφόρηση από το Υπουργείο ότι θα γίνουν αυτά, δεν μπορώ να βγω να κάνω ανακοινώσεις. Και περιμένω ως την τελευταία ώρα που με πήρα τηλέφωνο και μου λένε
αύριο θα γίνουν τα εμβόλια στην Αλεξάνδρεια. Και θα γίνουν αυτά. Και τότε ενημέρωσα τον κύριο Διαμαντόπουλο και του λέω τώρα μπορώ να σα πω επίσημα ότι θα γίνουν. Βλέπουμε όμως ότι το κράτος έχει πάρα πολλά κενά στην Λυπηρία. Ναι. Πάρα πολλά κενά. Σε αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Και επαφίεται τώρα. Αυτό όμως δεν είναι και ένα θέμα που μπορούμε να το λύσουμε εμείς. Ούτε η διεύθυνση υγείας. Θα σας πω κάτι χαρακτηριστικό. Όταν πρωτοήρθαν οι πρόσφυγες. Σύμφωνα, έχετε και να. Εμείς τα παιδιά μας έχουμε στο σχολείο. Μα σας είπα, και εμείς είμαστε γονείς, κυρία μου, και εμείς είμαστε γονείς. Σας είπα, το παιδί μου θα προστατευτεί αν το έχω εμβολιαστεί. Τα εμβόλια γίνονται για να προστατευτεί. Αυτό είναι όμως η ουσία. Καταλάβατε, αυτό είναι η ουσία. Τα προσφυγόμενα και δεν είναι τα παιδιά τα δικά μας που δεν είναι εμβολιασμένα. Καταλάβατε το αυτό. Ξαναγυρνάμε τα ίδια. Λοιπόν, να πω κάτι, συγγνώμη, κάτσε αυτό που λέει η κυρία. Ακούστε με λίγο. Τα όλα εμβολιασμένα παιδιά είναι υπέρ των. Ακούστε με λίγο. Αυτό που λέτε είναι ανοσία αγέρης. Η ανοσία αγέρης είναι υπέρ των ανεμβολιάστων. Δηλαδή, σε μια κοινωνία όταν το 95% είναι εμβολιασμένο, το υπόλοιπο 6% δεν κινδυνεύει. Γιατί δεν κινδυνεύει? Γιατί έχει γίνει η ανοσία αγέρης, όλοι οι υπόλοιποι είναι εμβολιασμένοι και καλύπτουν, προστατεύουν αυτό το 6%. Όταν αφήνουμε δηλαδή εμείς τα ποσοστά τα δικά μας μέσα στην Ελλάδα να πέφτουν, εννοείται ότι αρχίζουν και κινδυνεύουν και οι ανεμβολιαστοί. Δηλαδή η ανοσία αγέρης, ακούστε με λίγο, όσο μένει αυτό που σας λέω, ότι δηλαδή όσο περισσότερο αυτό που λέτε εσείς που φοβάστε είναι ακριβώς το αντίθετο ο κίνδυνος. Δηλαδή εσείς φοβάστε τους ανεμβολίαστους, οι ανεμβολίαστοι προστατεύονται όμως ουσιαστικά από τους εμβολιασμένους. Τα παιδιά αυτά προστατεύονται από τα εμβολιασμένα ελληνόπουλα αυτή τη στιγμή. Τα εμβολιάζουμε γιατί αυξήνουμε τον πληθυσμό τους, πολύ σωστά και τα εμβολιάζουμε και αυξάνουμε ακόμα περισσότερα τα ποσοστά να υπάρχει και έστω στο αίμα το κρούσμα. Είναι... Πολύ χαρακτηριστική συνάντηση, απαντήθηκαν πολλά ερωτηματικά, να συστηθώ για όσους δεν γνωρίζουν. Είμαι ο Στέφανος Τοτσιούνης, διευθυντής του 6ου Δημοτικού Σχολείου Αλεξάνδρειας, εδώ και 16 χρόνια. Επειδή είμαι σε ένα σχολείο που εγώ θα βάλω μια πρόταση προς το τμήμα υγείας, πρόταση παύλα αίτημα, κατά καιρούς έχω κάνει πολλά αιτήματα, άλλα έχω πριν ανταπόκριση, άλλα όχι. Και επειδή εδώ κουβεντιάζεται ένα πολύ σοβαρό θέμα, κινδυνεύουν τα αμεμβολία στα παιδιά. Εγώ και οι συναδελφοί μου, κύριε Μουσαφίρη, έχουμε 320-330 παιδιά στο δεύτερο και έκτο. Ευαίσθητη κοινωνική ομάδα τη χαρακτηρίζω, δεν μου αρέσουν οι χαρακτηρισμοί, να το πω. Έχουν έρθει κλιμάκια, έχουμε κάνει εμβολιασμούς. Προσωπικά, σε ό,τι με αφορά, έχω ολόκληρο αρχείο, με τη βοήθεια γιατρών βέβαια, όπου το κάθε παιδί μου, βέβαια όχι για όλα, γιατί μεγάλη πλειοψηφία, έχω αναλυτικά και πιστέψτε με, υπάρχουν αρκετές ελλείψεις για να απαντήσω σε κάποια ερωτηματικά που είναι. Η διαδικασία, απόλυτος, συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε ο προϊστάμενος. Έρχεται το παιδί, καλά παιδί δεν διώχνουμε. Το βάζουμε μέσα, βλέπω δεν έχει εμβόλιο. Επικοινωνούμε με το κέντρο υγείας. Το σύστημά μας πάσχει από πολλά πράγματα, όπως πάσχουμε και σαν χώρα, γι' αυτό έχουμε φτάσει όπου φτάσαμε. Άμα θέλουμε να χτίσουμε σωστά πράγματα, να τα ξεκινήσουμε από κάτω, όχι από πάνω. Πάει η μητέρα, κάνει το πρώτο εμβόλιο. Μου έρχεται με ένα χαρτί που λέει: μπήκε σε διαδικασία εμβολιασμού. Ποιος το πάρει μαζί από αυτό? Κανείς. Εγώ δεν είμαι γιατρός. Αναγκαζόμουν να τον ερθώ συνολικά να το μέσα στο τριπλό. Στην πρώτη δημοτικού. Έκανα παρακλήσεις στους παιδιάτες. Μάζευα όλα τα βιβλιάρια να τσεκάρουμε και να κάνουμε πίνακες ποια είναι εμβολιασμένα και ποια όχι. Αυτούς τους πίνακες τους έκανα πριν 2 χρόνια. Μιλήσατε για δελτία υγείας. Δηλαδή, γνωρίζετε ότι υπάρχουν και αυτό το καταγγέλνω κιόλας επίσημα. Υπάρχουν γιατροί, παιδίατροι έξω ή και στα νοσοκομεία ή στα κέντρα υγείας. Μάλιστα με μία πέρσι. Το χρόνο που αφιέρωνε για να μου πει ότι τα βήματα άλλαξαν κάθε 3 χρόνια. Μιλάγαμε 1/4 στο τηλέφωνο ότι αυτό το παιδί δεν είναι Τετάρτη και Πρώτη για να εκδώσει αυτή. Ωραία κυρία, μου έχασε χρονιά. Είχαν διετή κάλυψη. Δεν πρέπει να του δώσετε τόση ώρα που θα υπογράψει το χαρτί. Αρνούνται παιδίατροι να υπογράψουν, αν είναι Πέμπτη, γιατί είχε και ένα μεταβατικό στάδιο αυτή η διαδικασία. Αν ήταν έκτη, δεν το εκδίδανε.
Δεν του βγάσανε. Αν πήγαινε στο ιατρείο και του 30 ευρώ, όμως μια χαρά. Αυτό το λέω. Αυτό ήταν πέρσι. Με παίρναν και μου υπενθυμίζαν τον νόμο. Μοιράζουμε τα δελτία το Μάιο. Μάλιστα, τα μοιράζουμε το Μάιο. Δεν τα φέρνει ο γονιός. Εσείς το είπατε, είναι ευθύνη των γονιών ο εμβολιασμός η κάλυψη. Εγώ αυτή τη στιγμή, και πιστεύω και στα άλλα σχολεία, μπορεί να έχω 40-50 παιδιά χωρίς αδεί. Πάντως να πω κάτι για αυτό που λέτε με την κάλυψη. Να τελειώσω παρακαλώ. Να μάθουμε να πούμε κάποια πράγματα. Αν συμβεί ένα ατύχημα σε κάποια αυλή του σχολείου, γιατί τρέχει το παιδί, και θρηνήσουμε κάποιο θύμα, τότε θα αρχίσουμε να ψάχνουμε. Γιατί ο γονιός δεν έδωσε ο διευθυντής, το έδωσε. Γιατί δεν έφερε, δεν το έφερε. Να τον τουφεκίσω, να τον κυνηγήσω, τι να τον κάνω, να τον κρεμάσω στην αυλή του σχολείου. Έχω αιτηθεί από χρόνια να γίνει project. Δεν τον ενημερώνω τον προϊστάμενο γι' αυτό, γιατί υποτίθεται έχουμε και κάποιες. Στην αρχή της χρονιάς ένα κλιμάκιο παιδιάτρων, δεν ξέρω από πού, να έρθει στο δεύτερο έκτο, σε 3 μέρες καθαρίζει όπως το έχουμε κάνει με την τοπική δημοτική αρχή παλιότερα. Σε 3 μέρες βγαίναν τα δελτία υγείας, βλέπαμε τα εμβόλια, παραγγέλναμε και εμβόλια και το ιατροκοινωνικό δίπλα βοηθούσε και κάναμε όλα αυτά. Δυστυχώς όμως, ενώ έχω ακούσει από το τμήμα υγείας, υγιεινής που ήταν παλιότερα, κύριε Τσιούνη, από εβδομάδα έρχομαι κάποιο, είναι η κυρία Τάδε, παρακαλώ. Περιμένω ακόμα, 15 χρόνια εκεί είμαι. Δεν έχω δει έναν από το τμήμα υγιεινής. Άρα η πρόταση έτοιμα είναι τι. Και το βάζω και θα βρω γιατί πρέπει να μιλάμε δημόσια κάποια στιγμή. Δεν είδα να πω κι εγώ τα δικά μου τα παράπονα που είμαι 15 χρόνια εκεί πέρα. Δεν είδα καμιά ευαισθησία για τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες των σχολείων στην Αλεξάνδρεια να πονέσει το λαό της Αλεξάνδρειας. Αν κάποια παιδιά 400 τον αριθμό είναι εμβολιασμένα, κινούνται, ζουν. Αν στο 4ο, στο 3ο, στο 7ο, επειδή ξέρω άλλη μια ευαίσθητη κοινωνική ομάδα είναι οι μουσουλμανόπαιδες. Δεν μου αρέσει αυτός ο όρος, θα τον βάζω σε εισαγωγικά και παρενθέσεις και αγγείλες πολλές. Επειδή είχα μια ανησυχία από τους γονείς, αν πιάνουν φραγνία, αν κάνουν. Αυτά τα έχετε εδώ στο σχολείο. Έχετε ψαχτεί ποτέ αν είναι εμβολιασμένα? Αν ακουμπά θρανία, αν αγκαλιάζονται στην αυλή. Δεν σας είδα να πονάτε. Συγγνώμη που μιλάω έτσι. Τι λέτε κύριε που δεν τα έδωσα? Εάν δεν μας είδατε, εσείς προφανώς φορέσετε γυαλιά που λέτε. Όλη μέρα. Εγώ μιλάω για τα παιδιά μου. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι είμαι 8 χρόνια πρόεδρος εδώ στο δημοτικό σχολείο και επί καθημερινής βάσης είμαι 2 ώρες στο σχολείο. Εδώ είναι ο πρόεδρος Κασαπατής. Άλλο λέτε. Για λόγους υγιεινής, για αυτά που λέτε. Έχουν δηλαδή όλα τα παιδιά αυτά εμβόλια. Απαντήστε για τα εμβόλια που έχουν στείλει αυτά. Δεν μπορείτε να τα λέτε έτσι. Έχω τα λέτε με ερωτικό ύφος ότι δεν σας είδα καμιά φορά. Δεν μας είδατε παρτεγαλιά, δεν μας είδατε. Λάθος κάνετε. Σας πληροφορώ ότι κάνετε λάθος. Δεν σας επιτρέπω να μου μιλάτε με αυτό το ύφος. Ούτε εγώ σας επιτρέπω να μιλάτε ερωτικά και να λέτε για τους γονείς να κάνετε έτσι. Εκπέρας των γονέων μιλάω. Εκπέρας 170 γονέων. Όταν θα ακούσετε. Έχω υπηρετήσει στο 4ο δημοτικό. Στο 3ο, στο Καψογόρι, στο 7ο, στο 2ο, στο 6ο. Μιλάτε για ένα εκπαιδευτικό με 35 χρόνια υπηρεσίας εδώ. Και 15. Άρα, αυτά που λέω δεν είναι σημερινά. Όλα τα χρόνια με διακόπτεται και δεν ακούγομαι. Αν θέλετε να μην ακούγομαι, μπορώ να σταματήσω. Μπορώ να σταματήσω. Φυσικά θα σας διακόψω. Εγώ μεταφέρω την εμπειρία των 35 μου χρόνων ότι σε όλα αυτά τα σχολεία μακάρι να έχουν βελτιωθεί οι συνθήκες. Κατά καιρούς όμως, ούτε η πολιτεία, ούτε οι υπηρεσίες, ούτε και εμείς, να βάλω και τη δικιά μας την ευθύνη δάσκαλοι, αλλά ούτε και οι γονείς. Βλέπετε, βάζω όλο το καζάνι. Όταν ήμουν δάσκαλος και είχα παιδιά, μέσα στο τμήμα μου και μουσουλμανόπαιδες και Ρωμά και το ένα και το άλλο, και Ελλοδαπούς και Αλβανούς, που μας ήρθαν. Εδώ είμαστε, δεν είμαστε χθεσινοί. Δεν ασχοληθήκαμε με αυτές τις διαδικασίες. Εγώ τι λέω για να προλάβω? Καλώς γίνονται αυτά, απαντήθηκαν πολλά. Μήπως όμως να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα? Γι' αυτό είπα πρόταση, παύλα, έτοιμα για το δικό μου το σχολείο, για τη δικιά μου την περιοχή το συγκρότημα και δίνω αιχμή και ερέθισμα για όλα τα σχολεία που ενδεχομένως να έχουν τέτοια παιδιά και να αγνοούν οι δάσκαλοι, οι γονείς, ακόμα και οι διευθυντές, δεν είναι κακό, που δεν έχουν δελτία υγείας ή εμβόλια. Αυτό είναι και με παρεξηγήσατε.
Κύριε Βαγγελόπουλο. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Περιμένω τα στοιχεία μου είναι στον κύριο Διαματόπουλο, ό,τι θέλετε στη διάθεσή σας. Θα το δούμε Να αυτό. ρωτήσω κάτι τον κύριο Σαββίδη. Είπε το Υπουργείο ότι θα μπείτε σε μια διαδικασία να βρείτε εκπαιδευτές για τους εκπαιδευτικούς, για τις τάξεις αυτές, σωστά. Περιορίζονται αυτοί οι εκπαιδευτικοί για την απασχόληση των παιδιών. Δηλαδή θα έρχονται αυτοί από το πρώτο λεπτό μέχρι και το τελευταίο και αυτοί είναι και κανένας άλλος. Μπορείτε να μας απαντήσετε πάνω σε αυτό. Ναι, δηλαδή εσείς θα βρείτε τους εκπαιδευτικούς που θα απασχολήσουν τα παιδιά για αυτές τις 4 ώρες καθημερινά, σωστά. Και θέλω τώρα να ρωτήσω και τον κύριο Σαββίδη. Δηλαδή, θα δεσμευτείτε εσείς ότι θα υπάρχουν οι εκπαιδευτικοί μόνο μέσα στα σχολεία και κανείς άλλος? Ποιος άλλο, δεν τα Ναι, δηλαδή για παράδειγμα, λέω τώρα, ότι θα έρθουν οι ΜΚΟ και θα μπαίνουν μέσα στα σχολεία. Πάνω σε αυτό. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια τέτοια, γιατί θα γίνονται κάποιες δραστηριότητες, είπατε κάτι για συνοδούς κτλ. Δηλαδή, δεν θέλω να το διευκρινίσουμε αυτό. Στις αυλές των σχολείων θα υπάρχουν κάποιοι που είναι πιστοποιημένοι, ίσως και όχι όμως, που ανήκουν σε κάποιους ΜΚΟ. Εμένα θα με ενδιέφερε το παιδί μου να είναι στο ίδιο σχολείο που μπαίνουν και βγαίνουν κάποιοι που ανήκουν σε μία ΜΚΟ και δεν ξέρουν αν είναι πιστοποιημένοι ή όχι. Αυτό είναι το ερώτημα. Εύλογο το ερώτημα. Εύλογο. Θεώρησε και εύλογα ερωτήματα από και αυτά που τέθηκαν από κάποιους γονείς στις Βαρβάρες, εάν θα πρέπει να κατεβάσουν τις εικόνες από τις τάξεις. Και αυτό είναι το θέμα. Κοιτάξτε, τα προσφυγόπουλα, όπως και πριν τα παιδιά από την Αλβανία, εντάχθηκαν στο ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα. Το οποίο είναι συγκεκριμένο. Σε αυτό που ρωτάτε λοιπόν εσείς τώρα, για την παρουσία τρίτων προσώπων, υπάρχει πολιτική απόφαση που υποχρεώνει το σχολείο, το διευθυντή υπεύθυνο, να κλείνει την πόρτα. Εδώ, στις τάξεις που θα υπάρχει το απόγευμα που θα λειτουργούν, το Υπουργείο, το λέμε στην υπουργική απόφαση, ένας θα οριστεί υπεύθυνος της τάξης. Αυτός θα έχει την ευθύνη εισόδου, εξόδου κλπ. Δεν θα μπαίνουν βγαίνουν μέσα άνθρωποι που δεν έχουν σχέση με την εκπαίδευση. Μία περίπτωση αφήνω ανοιχτή, δεν το ξέρω. Υποθέτω, μήπως σε πρώτη φάση το Υπουργείο δεχθεί κάποιον πιστοποιημένο διαμεσολαβητή για τη γλώσσα. Λέω, γιατί αυτή τη στιγμή σε κάθε κάμπ υπάρχει μέσα κάποιος ή κάποιοι που μιλάνε ελληνικά και αραβικά. Εάν παραστεί τέτοια ανάγκη, θα το ξέρετε, θα ξέρουμε κι εμείς ποιος είναι και θα είναι συγκεκριμένο άτομο. Εάν, λέω πάλι, αυτό συμβεί, πιθανόν και αυτό να μην συμβεί. Γιατί την ευθύνη για τη μετακίνηση των παιδιών, την ασφαλή μεταφορά τους, τη συνοδεία τους κλπ. Ελέγξουμε στις εκπαιδεύσεις με κάποιον που θα οριστεί και συνοδός. Άρα, αν υπονοείται ότι μπορεί αυτό το σχολείο το απόγευμα να γίνει κέντρο που θα έχουμε μέσα στο εγώ 25 παιδιά και θα έχουμε 50 γονείς στα παγκάκια, στην αρχή του σχολείου, σας λέω ότι το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα απαγορεύει να μπαίνουν μέσα οποιοδήποτε δεν έχει με την εκπαίδευση. Εφαρμόζεται το ελληνικό σύστημα. Με τις εικόνες, τι έγινε, ξαναπες το θέμα, τις εικόνες. Τις εικόνες που είπατε. Όχι, ρώτησε κάποιος εάν τα παιδιά θα στο σχολείο θα πρέπει στην τάξη που θα πάνε να κατεβάσουν τις εικόνες και τις σημαίες. Λοιπόν, το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα έχει μέσα εικόνες και σημαίες. Όταν θα αλλάξει, θα αλλάξουν. Τώρα τι σημαίνει αυτά. Σήμερα, από ό,τι κατάλαβα, γίνεται μια πρώτη επίσημη ενημέρωση στους συλλόγους γονέων όσον αφορά την υγειονομική κατάσταση του. Και όχι μόνο την υγειονομική, και το πλαίσιο εκπαίδευσης. Εντάξει. Έγινε τώρα, εγώ θεωρούμε ότι έγινε λίγο αργότερα από ό,τι θα έπρεπε. Τώρα είμαστε έτοιμοι, λέμε. Τώρα ήθελα να ρωτήσω λίγο το νομικό πλαίσιο το οποίο στηρίζει όλα αυτά που λέμε τώρα. Τι ισχύει σήμερα, υπάρχει κάποιο συγκεντρωμένο να μπορούμε να το πάρουμε. Υπάρχει τι, αν υπάρχει συγκεντρωμένο το νομικό πλαίσιο. Νόμος 3386 του 2005. Γιατί χρησιμοποιείται πολλές φορές κάποιες διατάξεις του νόμου. Ναι, σας είπα, το μελετήσουμε και εμείς 3386 του 2005. Επίσης, θα ήθελα να σας ρωτήσω, εάν μπορούμε απευθύνουμε στο Υπουργείο σε κάποιο ερώτημα, αν έχουμε, ή να κάνουμε κάποια πρόταση, ή πρέπει μέσω από εσάς να το κάνουμε αυτό συλλογικά. Μόνο οι υπηρεσίες του Δημοσίου έχουν την υποχρέωση της ιεραρχικής αποστολής ετοιμάτων. Το Δημοτικό δεν μπορεί να πάει στο Υπουργείο Απευθείας.
Οι γονείς έχετε ελεύθερα να κάνετε ό,τι θέλετε. Στον Υπουργό τον είπε να πάρει. Εντάξει. Αν νομίζετε ότι το ερώτημα το δικό σας μπορούμε να το απαντήσουμε εμείς ή μπορούμε να το ενισχύσουμε εμείς, να το τεκμηριώσουμε καλύτερα και να σας βοηθήσουμε, ελάτε σε εμάς. Εάν θέλετε απευθείας, δεν υπάρχει. Αλλά μέχρι τώρα αυτή η οικία που λέτε εσύ. Είναι νόμος, δεν είναι οικία. Με βάση τον νόμο αυτόν, έχουν βγει υπουργικές αποφάσεις, τις οποίες δεν έχω μαζί τώρα, αλλά αν πάτε σε ένα δημοτικό σχολείο, τις έχουν διευθυντές. Που λέει μέσα ακριβώς τα τμήματα, πότε θα λειτουργούν, τα σκάφους, τις ώρες, τα διαλύματα. Είναι αυτή εδώ πέρα. Είναι το ΦΕΠ 3502. Αυτή είναι η υπουργική απόφαση, μία από τις αποφάσεις, είναι και άλλες. Αυτή είναι η τελευταία που έχει βγει κατά εφαρμογή του νόμου 3386. Πώς είπατε? Στον νόμο, Κύριε Διαμαντόπουλε. Ναι. Κύριε Βαγγελόπουλε, συγγνώμη, έτσι μιλήσατε πριν την κουβέντα. Λοιπόν, ήθελα και τώρα βλέπω και βρισκόμαστε στο τέλος της συνάντησης και κάνουμε και πηγαδάκια. Θέλω να πω το εξής. Η εντύπωση δική μου είναι, ακόμα και στις περιπτώσεις που είχαμε κάποια λίγο πιο έντονη συζήτηση, ότι είχαμε μια κουβέντα πολιτισμένη, αντάξια του ρόλου του καθενός. Εμείς των δημοσίων υπηρεσιών και εσείς ως γονέων. Όλα τα ερωτήματα, λέω πάλι, ήταν εύλογα, αυτές και στις βαρβάρες. Δώσαμε τις απαντήσεις στις ερωτήσεις που λέτε, γιατί τώρα είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε. Είπα τι λάθη έχουν γίνει διαδικαστικά. Νομίζω ότι έγινε ένας διάλογος, μια συζήτηση αντάξια, θα έλεγα, της περιοχής. Γιατί και εγώ από εδώ είμαι, προμπλικιώτης είμαι. Δεν είναι απαλού. Εάν θεωρεί κάποιος, για να σας προλάβω, εάν θεωρεί κάποιος ότι για κάποιους λόγους κάποτε, πριν από ένα μήνα περίπου, αμαυρώθηκε η περιοχή, θα σας πω ένα γεγονός. Τον Απρίλιο, όταν τα λεωφορεία πήγαν τους πρόσφυγες στις Βαρβάρες, θα θυμάστε όλα τα κανάλια παίζαν, τον παπά που βγήκε και απειλούσε και φώναζε κλπ. Και κάποιοι, ανεγκέφεροι για μένα, αγύριδες, πετάσαν κεφαλές. Λοιπόν, πάγωσε η κοινωνία. Εγώ μπορεί να είμαι αυτοκελίκη, αλλά μένω στη Βέρεια και λέω ότι είμαι κυβερνιώτης και μιλικιώτης. Θα είχα πάρα πολύ άσχημα. Για την εικόνα αυτή, για την πόλη στην οποία ζω, για τον νόμο στον οποίο ζω. Δεν το αισθάνθηκα μόνο εγώ όμως αυτό το συναίσθημα. Την άλλη μέρα το πρωί, Κυριακή πρωί, πήρα τα μάξι από το Σύλλογο Δασκάλων, τον πρόεδρο και την γραμματέα. Λέω: πάμε να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, την επόμενη μέρα το πρωί, περάσαν λίγες ώρες. Αυτή λοιπόν τη γροφιά στο στομάχι την αισθάνθηκε πάρα πολλοί κόσμος. Και την Κυριακή το πρωί, λίγες ώρες μετά, δεν είχες πού να παρκάρεις, ήταν η μισή Βέρεια εκεί πέρα και πού πάταγες σαπούνες. Αυτή είναι η πραγματική εικόνα. Και ο παπάς. Και ο παπάς. Ο παπάς βέβαια δεν μπορέσει. Οι βεβαιότητες πήραν από μόνοι τους. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματική εικόνα και επειδή από εδώ είμαι, ξέρετε τι ο κόσμο έχει. Γι' αυτό λέω ότι αυτές οι λίγες φωνές δεν ανταποκρίνουν στην πραγματικότητα. Αυτό το είπα και επίσημα και το λέω ξανά. Και αν αυτή η εικόνα βγει απόψε από εδώ, κύριε Ευαγγελόπουλε, σβήνει ό,τι αρνητικό έχει δημιουργηθεί. Γιατί λέω πάλι είχαμε ένα πολύ καλό δημιουργικό διάλογο. Να πες λίγο την εμπειρία μου. Ξεκίνησα να μιλάω από Λοιπόν, κύριε Διαμαντόπουλε, όντως ήταν πολύ καλή συζήτηση. Όντως λυθήκαν πολλές απορίες. Το θέμα είναι όμως ότι έχουμε ένα ήδη δεδικασμένο, έχουμε μία ήδη απόφαση γενικής συνέλευσης. Μισό λεπτό θα τελειώσω. Όχι, το κουρατέρ ήταν τελείως ατυχές το παράδειγμα, δεν θα βάλω το κουρατέρ με τα υγεία των παιδιών μου. Εντάξει, γι' αυτό σας είπα ότι ήταν ατυχές το παράδειγμα, όχι γιατί άλλο. Γιατί δεν το άλλο δεν άπηκε της υγείας. Όχι, δεν ήταν. Ας μην πιάσουμε την επιστημονική του κουρατέρ. Τέλος πάντων. Λέω γιατί επιτρέψει και θα ήθελα λοιπόν να ζητήσω τόσο από εσάς όσο και από όλο το πάνελ και τις κυρίες εκεί πέρα σε μια γενική συνέντευξη. Δεν μπορώ να πείσω εγώ, δεν μπορώ να τα θέσω έτσι. Θα ήταν καλά να μου τα έγραφε, να μου τα γράφετε, θα μου τα γράφετε σε ένα χαρτί και εγώ θα τα έλεγα απλά στη Γενική Συνέλευση. Για το ηθικό και μόνο μέρος οφείλουμε, νομίζω σας το λέω, ότι θα κάνουμε, εγώ θα ζητήσω τουλάχιστον από το ΔΣΟΥ να κάνουμε Γενική Συνέλευση και νομίζω ότι θα γίνει τελικά, θα αποδεχτεί το ΔΣΟΥ. Θα θέλαμε όμως να είστε παρόντες να μας ενημερώσετε. Κύριε Βαγγελόπουλε, υπάρχει να τελειώσει. Η πολιτεία λειτουργεί προσωπευτικά. Εδώ είσαστε εκπρόσωποι των γονέων. Εμείς εκπροσωπούμε τις υπηρεσίες μας. Δεν είμαστε όλοι πάλι εδώ πέρα.
Δεν είναι όλοι οι υπάλληλοι της υγείας. Εσείς εκπροσωπείτε τους γονείς. Ναι. Ωραία. Σας το ζητώ το δεν σας το επιβάλλω. Δεν σας το επιβάλλω. Οι γονείς, καμιά 1.000-2.000 άτομα σε ένα χώρο, δεν μας οδηγηθούμε πουθενά. Εσείς, κατά τεκμήριο, είσαστε ό,τι καλύτερο έχει ένας σύλλογος γονέων. Τους εκπροσωπείτε, σας ψήφισαν. Είσαστε κατά τεκμήριο ό,τι καλύτερο έχει ο σύλλογος γονέων. Εσείς λοιπόν, κατά τεκμήριο, λέτε και εντάξει. Εθελοντές είμαστε. Εντάξει, και έτσι να είναι ο εθελοντισμός στα τεκμήρια τα θετικά είναι, και στα αρνητικά. Λοιπόν, αντιπροσωπευτικά λειτουργούμε. Εμείς ενημερώνουμε εσάς, όπως εγώ ενημερώθηκα από την Γενική Γραμματεία του Υπουργείου για την περιφέρειά μου. Λοιπόν, ενημερώνουμε εσάς. Εσείς παρακαλώ μεταφέρετε με πάρα πολύ απλά λόγια. Δεν χρειάζεται επιστημονική ορολογία. Αυτό που είπε η κυρία Καραμαζής και η κυρία Δουλοπούλου, ότι τα εμβόλια έχουν γίνει, ολοκληρώθηκαν. Έχετε στοιχεία περί της νοσηρότητας. Νομίζω ενημερωθήκατε όλοι σας. Κάντε μία ενημέρωση στους γονείς. Όμως, για να είναι ξεκάθαρος, κύριε Ευαγγελόπουλε, προς όλους. Εγώ προσωπικά δεν επιτρέπεται να συμμετάσχω σε μία διαδικασία όπου θα μπει θέμα ψηφοφορίας περί το αν πρέπει να εφαρμοστεί ο νόμος ή όχι. Παρευρεθήκατε στο πρώτο. Παρευρέθηκα να ενημερώσω και όταν ψήφισαν έφυγα μέσα στην αίθουσα. Όχι, εννοείται. Το ίδιο πράγμα. Και σε κάποιους είπα ότι αυτό που πάει να γίνει δεν προβλέπεται. Εγώ δεν συμμετέχω. Γι' αυτό και όταν είπα για ψηφοφορία δεν έμεινα εκεί. Δεν μπορώ να νομιμοποιήσω με την παρουσία μου τη διαδικασία που δεν προβλέπεται. Καταλαβαίνω. Ακούστε λίγο. Άρα μεταφέρετε εσείς στους συλλόγους σας την ενημέρωση που έχετε. Εάν εσείς κρίνετε πάλι ότι πρέπει να γίνει ψηφοφορία, ναι ή όχι τα προσφυγόπουλα να πάω στο σχολείο, σας λέω ότι ο νόμος δεν λέει αυτό, εγώ δεν μπορώ να ξαναπαραλαμβάνω τον νόμο. Εντάξει, αλλά νομίζω ότι επειδή λέω πάλι η ελευθερία του λόγου. Κατάλαβα απολύτως τι θέλετε να πείτε. Ο καθένας έχει δικαίωμα να πει τη γνώμη του, αλλά επειδή στην συγκεκριμένη περίπτωση η γνώμη του λέμε μπορεί να αγγίζει κάποια πράγματα τα οποία είναι ποινικά κολάσιμα, θα το δούμε. Έτσι, γιατί δεν είναι λόγος για άλλο, είναι θέμα να τη και λοιπά. Οπότε, λίγο να φυτάραμε το λόγο μας. Το βράδυ εκείνο δεν φυταρίστηκε στο πρώτο σχολείο. Άρα, εγώ θα έλεγα μεταφέρτε τα, ενημερώστε τους. Αυτή δεν έχουμε ενημερώσει. Τώρα πια είμαστε έτοιμοι να πούμε και το πλαίσιο της λειτουργίας και την υγειονομική κάλυψη. Αν όπως θέλετε να πείτε στην συνεργασία. Προσέξτε, λέω πάλι, στο χέρι σας είναι να τους εξηγήσετε ότι δεν μπορεί να αρνηθεί κανένας τη φοιτηση στο σχολείο. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Τώρα λοιπόν καταλαβαίνετε. Κάποιοι χαρακτηριστικοί που ήταν δεν ήταν απαραίτητα συνάδελφοι. Το σύστημα ήταν. Απλά εσείς εκπροσωπείτε το σύστημα. Συστημικός. Και κάτι σημαντικό να σπράξετε. Σε όσα σχολεία το πρόγραμμα ξεκίνησε και λειτουργεί, δεν είχαμε μέχρι τώρα κανένα θέμα. Πουθενά. Στα σχολεία που λειτουργούν. Εδώ και από τις 10 Οκτωβρίου στην Αθήνα, λιγότερο στα Λαγκαδίκια, στον Προφίτη, στην Κουάλιτσα κλπ. Δεν είχαμε πουθενά κανένα απολύτως ζήτημα με τα προσφυγόπουλα όσον αφορά τη συμπεριφορά και την ασφάλεια κλπ. Δεύτερον, να πω πάλι και το άλλο θέμα που το ένα είναι πέραν συνεχόμενο το άλλο. Όπου υπάρχουν πρόσφυγες στη Βέρεια και στην Αλεξάνδρεια, δεν είχαμε παραβατική συμπεριφορά τέτοια που να μας αναστατώνει και αν θέλετε να ενισχύει το έμφυτο ένστικτο που έχουμε ότι με έναν άγνωστο γείτονα αισθανόμαστε λίγο άβολα. Όλοι μας. Ακόμα και στο τρένο να είμαστε, κάθεται δίπλα κάποιος, ποιος είναι αυτός. Λοιπόν, είναι λογικό και αυτό. Αλλά μέχρι τώρα λέω, όπου υπάρχουν κέντρα προσφύγων, στη Βέρεια κλπ., που μπήκαν μέσα στις κοινωνίες, πάνε, ψωνίζουν, κάνουν, δεν είχαμε κανένα απολύτως θέμα παραβατικότητας. Αυτό αντανακλάται προφανώς και στα παιδιά τους. Αυτή είναι η εικόνα μέχρι τώρα. Ελπίζω έτσι θα πάμε. Αν πάμε κάπου στραβά να το διορθώσουμε, θα το δούμε στην πορεία και θα συνεργαστούμε μαζί. Να συμπληρώσω λίγο και εγώ μέσα στο κέντρο φιλοξενίας. Υπάρχουν μόνο Σύριοι, είναι οικογενειάρχες, παιδιά και υπάρχει ένα πολύ ήρεμο κλίμα. Δηλαδή το διάστημα που είμαι εγώ αυτό από τις 1η Νοεμβρίου, δεν υπάρχει ανησυχία μέσα. Κάποια στιγμή μπορείτε έτσι ενδεικτικά, ας πούμε, πώς είναι, πώς... Ναι, να σας πω εγώ, αν θέλετε. Να σας πω μόνο ότι ζούμε μαζί τους και δίπλα τους εδώ και σχεδόν ένα εξάμηνο, άρα γνωρίζουμε. Το 99% είναι Σύριοι.
Είμαστε τυχεροί με εισαγωγικά τους γονείς. Το σκέφτηκα αυτό που λέτε, αυτό σκεφτόμουν τώρα. Αν μπορούμε να δώσουμε κάτι γραπτός, αλλά φοβάμαι μήπως μπερδευτούμε παραπάνω. Δηλαδή, τι να γράψω αυτό, τι να γράψω.